Προτείνω λοιπόν να ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε αυτό το 8ο επεισόδιο του Power to the People. Σήμερα κάνουμε κάτι το οποίο δεν έχουμε κάνει στο παρελθόν. Ένα δημόσιο webinar με περισσότερους από 1.100 συμμετέχοντες από 48 γλώσσες, από 48 χώρες σε 10 γλώσσες. Και το κάνουμε αυτό για να διερευνήσουμε το μεγάλο ερώτημα του πώς μπορούν οι συνελεύσεις πολιτών να διαμορφώσουν τη δημοκρατία μας στην Ευρώπη. Όμως πριν από αυτό, επιτρέψτε μου να κάνω κάποια εισαγωγή. Πρώτα απ' όλα, ποιοι είμαστε? Το Power to the People είναι μια συνεργασία μεταξύ του European Alternatives, του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημιακού Ινστιτούτου, του Europe Calling, του Mer Democracy, Another Europe is Possible, Citizens Takeover Europe, ECI Campaign και Democratic Odyssey. Το όνομά μου είναι Maximilian Fries και είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος στη Europe Calling. Μπορείτε εδώ να δείτε και τη Σάρα Χέντελ από το Mer Democracy και τον Τίωνα Μπίρκνερ από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο που θα συντονίσουν μαζί μου. Εδώ στο πάνελ θα μιλούμε αγγλικά και αυτή η αγγλική γλώσσα θα την χάνει διερμηνίας σε 9 άλλες γλώσσες. Μπορείτε να επιλέξετε τις γλώσσες στην παραελέγχου κάτω από τη μικρή υδρόγειο. Για διάφορους τεχνικούς λόγους, τα λιθουανικά φέρουν την σήμανση κορεατικά. Θα βάλω και τις οδηγίες στο chat. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τους και τις διερμηνείς που μας βοηθούν να το πραγματοποιήσουμε αυτό. Και πραγματικά καλείστε όλοι να μιλείτε σχετικά αργά. Σε αυτή τη διαφάνεια θα ήθελα να πάρετε μια ιδέα σε σχέση με τα όσα μας περιμένουν απόψε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την εισαγωγή. Θα ακούσουμε τον Άρτο Λίρι και τον Ιβ Ντε Γέγκερ και αργότερα θα υπάρξει μια συζήτηση μεταξύ της Καλυψών Νικολαίδη και του Νικόλα Μιλανέζε. Στη συνέχεια, στο τρίτο μέρος, μπαίνετε εσείς και συμμετέχετε. Θα μιλήσουμε με φίλους, πολίτες από διαφορετικές οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών και πολιτικούς και με τις φωνές των πολιτών θα ακούσουμε το τι περιμένουν οι πολίτες, τι αναμένουν, τι προσδοκούν. Βεβαίως, όπως πάντα, στο Power to the People θα μπορείτε να θέσετε ερωτήσεις και μπορείτε να σκανάρετε τον κωδικό QR που βλέπετε δεξιά και να θέσετε και τις ερωτήσεις σας στο chat. Έχουμε λοιπόν θα έχουμε μια προτεραιοποιημένη ουσιαστικά λίστα των ερωτήσεων. Τέλος, αυτό το σεμινάριο ηχογραφείται και θα αναρτηθεί ως podcast στο YouTube αργότερα. Να το σκέφτεστε αυτό λοιπόν όταν θέσετε την ερώτησή σας, αναφέροντας πάντα και το όνομά σας. Νομίζω λοιπόν ότι αυτά ως προς τα διαδικαστικά και τώρα θα δώσω το λόγο στην συνάδελφό μου την Τίωνα για ένα θερμό καλωσόρισμα. Τίωνα, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, Μαξ. Όπως είπε ο Μαξ, ονομάζομαι Τίωνα και εργάζομαι στο project Democratic Odyssey στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε έρθει. Ανυπομονώ και εγώ να συμμετάσχουμε σε αυτή τη συνεδρία. Είναι κάτι το οποίο είναι πρωτόγνωρο, είναι μια ιδιαίτερη συνεδρία όπου θα συζητήσουμε και το project Democratic Odyssey, το οποίο υλοποιεί την πρώτη πιλωτική διεθνική συνάντηση στην Αθήνα το Σεπτέμβριο και εδώ μεταξύ σας στο κοινό υπάρχουν και συμμετέχοντες σε αυτή την πρώτη συνέλευση. Θα έχουμε συμμετέχοντες από πάρα πολλές χώρες οι οποίοι επελέγησαν τυχαία μέσω κλήρωσης και έχουμε και τον Μπρέτ ο Χένιγκ, ο οποίος εργάστηκε πάνω σε αυτό. Επίσης, θα ήθελα να σας καλωσορίσω, διότι είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε, έχουμε μιλήσει μέσω email, έχετε λάβει πληροφορίες από εμάς, αλλά είναι η πρώτη φορά κατά την οποία συναντιόμαστε και μπορούμε να συναντηθούμε έτσι ως συμμετέχοντες. Πραγματικά είμαστε ενθουσιασμένοι που είστε κι εσείς μέλη αυτού του project. Είμαστε
πολύ ευτυχής που οργανώνουμε αυτή τη συνεδρία και έχουμε διάφορους μιλητές με τους οποίους θα ακούσουμε πολλά πράγματα για την διαβουλευτική δημοκρατία. Θα μοιραστούμε εμπειρίες σε αυτό το μοντέλο. Θα ακούσουμε και κάποιους από όσους συμμετείχαν σε προηγούμενες εμπειρίες με τέτοια μοντέλα συμμετοχής των πολιτών. Ελπίζουμε λοιπόν ότι έπειτα από αυτή τη συνεδρία όλοι θα είσαστε ενθουσιασμένοι με την έλευσή σας στην Αθήνα και ότι θα έχετε καταλάβει πολύ περισσότερα για αυτό το τεράστιο πείραμα δημοκρατίας στο οποίο θα συμμετάσχετε τώρα. Θα ήθελα να παρουσιάσω τη Σάρα Χέντελ, η οποία θα μας κάνει μια σύντομη παρουσίαση. Ναι, ευχαριστούμε πολύ, Τιώνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που όλοι είσαστε εδώ σήμερα. Είμαι πάρα πολύ ευτυχής. Είναι εξαιρετικό το ότι μπορέσαμε να βρεθούμε εδώ και κατέστη δυνατόν να οργανώσουμε μια τέτοια εκδήλωση. Καλώς ήρθατε λοιπόν, ονομάζομαι Σάρα και είμαι από την Μόρ Δημοκρασία και θα ήθελα να ξεκινήσω με μια μικρή παρουσίαση, διότι πριν περάσουμε να μιλήσουμε για την Οδύσσεια της Δημοκρατίας, το project για το οποίο είμαστε εδώ σήμερα, θα ήθελα να σας δώσω κάποιες πληροφορίες υποβάθρου, διότι στην καρδιά της Οδυσσείας βρίσκονται οι δημοκρατίες μας. Και τι σημαίνει η δημοκρατία, για τη δημοκρατία να είναι εκεί για όλους μας. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσουμε μια μικρή παρουσίαση, η οποία θα ξεκινήσει με τα βασικά και θα ολοκληρώσει με το project της Οδύσσειας της Δημοκρατίας του Odyssey. Θα ξεκινήσω λοιπόν τώρα την παρουσίαση. Ωραία. Μπορείτε, φαντάζομαι, όλοι να δείτε την διαφάνεια. Ξεκινούμε λοιπόν. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τον μετασχηματισμό της δημοκρατίας και το έβαλα αυτό. Αυτό είναι... Έχω βάλει και το επίθετο αργός μετασχηματισμός, γιατί αυτά τα πράγματα δεν γίνονται γρήγορα. Και εδώ θα καταλάβετε το γιατί. Δεν θα σας κάνω μάθημα δημοκρατίας, αλλά θέλω να σας υπενθυμίσω τα βασικά στοιχεία των δημοκρατικών μας συστημάτων. Είναι εμείς οι πολίτες, οι οποίοι εκλέγουμε τα κόμματα που μας εκπροσωπούν και συνθέτουν τα κοινοβούλια που ψηφίζουν νόμους και εκλέγουν και ελέγχουν τις κυβερνήσεις. Αν δείτε αυτά τα 4 λοιπόν στοιχεία της δημοκρατίας, θα δείτε ότι έχουμε μία αυξανόμενη έλλειψη ικανοποίησης. Έχουμε πολύ χαμηλά ποσοστά στην εμπιστοσύνη στις κυβερνήσεις. Το 39% είναι η εμπιστοσύνη στις κυβερνήσεις στις χώρες του ΩΣΑ. Στο 36% η εμπιστοσύνη στα κοινοβούλια στις χώρες του ΩΣΑ και η εμπιστοσύνη στα κόμματα που εκπροσωπούν τα όνειρά μας κτλ. Είναι περίπου στο 24%. Όταν βλέπουμε λίγο σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια, βλέπουμε ότι εκείνο που συνδέει όλα αυτά τα επίπεδα έλλειψης εμπιστοσύνης είναι οι άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται ότι δεν έχουν φωνή, δεν ακούγεται η φωνή τους. Οι άνθρωποι δηλαδή που πιστεύουν ότι δεν έχουν φωνή, δεν ακούγεται η φωνή τους, έχουν 47% λιγότερη εμπιστοσύνη. Μια μεγάλη τάση είναι ο θάνατος των δημοκρατιών. Είχαμε μια καλή πορεία από το 1976 μέχρι και το 2016. Είχαμε θετικές εξελίξεις και όλο και περισσότεροι άνθρωποι ζούσαν σε καθεστώς δημοκρατίας. 52% των ανθρώπων στον πλανήτη ζούσαν σε καθεστώς δημοκρατίας. Όμως έκτοτε το ποσοστό αυτό πέφτει και όταν βλέπουμε το 2022 μόνο το 29% των ανθρώπων ζουν σε δημοκρατικό καθεστώς και μόνο 13% σε καθεστώς φιλελεύθερης δημοκρατίας, όπου έχουμε προστατευμένα ανθρώπινα δικαιώματα, κράτος δικαίου και ούτω καθεξής. Αυτά λοιπόν, αυτές είναι οι συνθήκες στις οποίες βρίσκονται οι δημοκρατίες και πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί οι δημοκρατίες μας είναι τόσο υπό στρες και υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι και θα ήθελα να αναφέρω 4 εξ αρχής. Πρώτον, υπάρχει η άνοδος των ανισοτήτων, διότι αυτό ουσιαστικά
αγνοεί και τις βασικές υποσχέσεις της δημοκρατίας. Αν όλοι έχουμε λόγο, γιατί οι μικρές ομάδες έχουν τόσα υπερβολικά κέρδη? Στη συνέχεια έχουμε την αυξανόμενη διαφορετικότητα. Για τους περισσότερους αυτό είναι εξαιρετικά καλό, διότι αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι μπορούν να αποφασίσουν πώς θα ζήσουν τις ζωές τους. Έχουμε αυξανόμενη λοιπόν διαφορετικότητα κτλ. Όμως υπάρχει και διαφοροποίηση εσωτερική ως προς τις επιλογές που γίνονται στις ζωές μας, στις προσδοκίες μας και βεβαίως υπάρχουν ιδεολογίες και συγκρούσεις κουλτούρας που οδηγούν σε πόλωση. Επίσης, υπάρχουν πολλά που τίθενται εν κινδύνο. Πολλοί άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι ο Τρίτος Παγκόσμιος είναι στη γωνία και έχουμε την ανησυχία μας για την κλιματική αλλαγή και την βιοποικιλότητα. Όλα αυτά λοιπόν θέτουν προκλήσεις στον τρόπο ζωής μας. Το γνωρίζουμε λοιπόν αυτό και με αυτό έρχεται και ο φόβος, διότι πολλοί άνθρωποι λένε ότι σε όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να παλέψουμε στον κόσμο σήμερα, εγώ και οι αγαπημένοι μου θα είμαστε ασφαλείς στο τέλος. Τι θα χάσουμε με όλους αυτούς τους αγώνες? Και αυτός ο αυξανόμενος φόβος προσθέτει πίεση στις δημοκρατίες μας. Θεωρώ λοιπόν ότι ήρθε η ώρα να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τη δημοκρατία με διαφορετικό τρόπο. Διότι αν η εκπροσώπηση χάσει την νομιμότητά της, την νομιμοποίησή της, τότε θα πρέπει να εμπλέκονται περισσότεροι άνθρωποι άμεσα στη δημοκρατία. Και αυτό ακριβώς γίνεται μέσω των συνελεύσεων των πολιτών. Υπάρχουν πλεονεκτήματα σε αυτό. Οι συνελεύσεις των πολιτών μας παρέχουν ισότητα, δεδομένου ότι ο καθένας από εμάς έχει την ίδια ευκαιρία να μπει, διότι γίνεται με κλήρωση η συμμετοχή. Επίσης, οι συνελεύσεις πολιτών μας δίνουν τη διαφορετικότητα και την ποικιλομορφία, διότι υπάρχει τέτοια ποικιλομορφία όσοι και στις κοινωνίες μας. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι, γυναίκες, μειονότητες που μπορούν να είναι παρούσες. Επίσης, μας παρέχεται περιθώριο νέας δυναμικής, διότι αυτό μας επιτρέπει να συνεργαζόμαστε αντί να πολεμούμε ένας τον άλλον. Έτσι λοιπόν, στην ουσία, οι συνελεύσεις πολιτών αποτελούν μία όθηση για την αναδιαμόρφωση και την ανοικοδόμηση της εμπιστοσύνης που χάνουμε στις δημοκρατίες. Και θα ήθελα να αναφερθώ σε 4 τρόπους ανοικοδόμησης της εμπιστοσύνης, διότι οι συνελεύσεις πολιτών μας βοηθούν να οικοδομήσουμε την εμπιστοσύνη σε εμάς ως κοινωνία, ως ομάδα. Ναι, είμαστε διαφορετικοί, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε προς τα εμπρός από κοινού. Επίσης, οι συνελεύσεις πολιτών μας βοηθούν να αυξήσουμε την εμπιστοσύνη μας στον εαυτό μας ως πολίτες, διότι αισθανόμαστε ότι η φωνή μας μετράει, ακούγεται, η οπτική μας είναι έγκυρη και μπορούμε να παίξουμε ρόλο στη δημοκρατία. Επίσης, οι συνελεύσεις πολιτών μας βοηθούν να βρούμε την εμπιστοσύνη μας στη δημοκρατία ως διεργασία, διότι υπό τις κατάλληλες συνθήκες υπάρχει αμοιβαίος σεβασμός και ενσυναίσθηση. Έτσι λοιπόν η συνεργασία μπορεί να κερδίσει. Και το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτό που γίνεται μέσα στις συνελεύσεις των πολιτών είναι η αύξηση του σεβασμού για την πολυπλοκότητα των προκλήσεων και την ποικιλομορφία και την διαφορετικότητα των αναγκών. Έτσι λοιπόν, ίσως να μην αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι αυτά τα εργαλεία, οι συνελεύσεις πολιτών αρχίζουν να κερδίζουν έδαφος. Ήδη ξεκίνησαν από το 1980, αλλά από το 2010 και μετά κερδίζουν έδαφος και λαμβάνουν χώρα συνελεύσεις πολιτών σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα επίπεδα, σε μια ποικιλία θεμάτων, για να καταλάβετε πόσο ευρύ διαδεδομένες είναι. Από το 2019 είχαμε 2 παγκόσμιες συνελεύσεις, 7 σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, 60 σε επίπεδο χωρών και βεβαίως 660 σε επίπεδο τοπικό.
Ποιος ήταν ο αντίκτυπος αυτών των συνελεύσεων? Έχουμε εδώ 3 παραδείγματα. Έπειτα από την δική μου παρουσίαση θα εξετάσουμε κάποια από αυτά τα παραδείγματα, 3 τέτοιες συνελεύσεις, και θα δούμε ποιος ήταν ο αντίκτυπος. Ανυπομονώ βεβαίως να ακούσω την ιστορία για τις συνελεύσεις αυτές. Όμως προς το παρόν θα ήθελα να σας κάνω να αισθανθείτε ότι όλοι είσαστε μέλη ενός μεγάλου κινήματος που μετασχηματίζει τη δημοκρατία, και γι' αυτό ακριβώς έχουμε δημιουργήσει το Democratic Odyssey, που θέλει να αξιοποιήσει αυτό το θησαυρό των εμπειριών και να καταστήσει τη συμμετοχή, την απευθείας συμμετοχή των πολιτών μόνιμη στο επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να σας δείξει ότι βλέπετε ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση σας κοιτάζει, και να μας επιτρέψει να μετασχηματίσουμε τη δημοκρατία για να βρούμε λύσεις. Το μόνο που μένει να πω είναι να σας καλωσορίσω λοιπόν. Είναι εξαιρετικό το ότι βρίσκεστε εδώ και ας ξεκινήσουμε μαζί το ταξίδι μας. Ελπίζω να ζήσουμε πολλές περιπέτειες και να μην φτάσουμε πολύ γρήγορα. Είμαι πολύ ευτυχής που είσαστε εδώ μαζί μας και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το αδύνατο. Σας ευχαριστώ. Αυτά από την πλευρά μου, και τώρα δίνω το λόγο στη Τιώνα. Of developing democracy further and working hard on improving it for all citizens. And so now, as Sarah already announced, we will have 3 short presentations about 3 assemblies that will hopefully showcase how these assemblies impacted the societies in which they took place and how they reflected on those societies. So first, I would like to introduce Art O'Leary, the Secretary General of Electoral Commission of Ireland, who will tell us something more about the impact of the Irish Assembly on abortion rights. I'm sure many of you have heard about it, and it's a very important example. So thank you, Art, for coming, and I give the floor to you. Thanks, Fiona. It's a great pleasure to be here. Greetings from a very sunny Dublin, and I don't get to say that very often. So it's a great pleasure to be here among such a big crowd, and congratulations to everybody who has been organising this event, because this is a spectacular attendance, so well done. But before I begin, actually, maybe just a comment on what Sarah spoke about. This issue around trust comes up all the time, and in our most recent Citizens' Assembly, we asked them a question. Out of the 100 citizens who were selected on their first day, we asked them why they agreed to get involved. So they give up 6 or 7 weekends in any year to come and spend time with 99 other citizens to deal with Sorry, Art. Yes? I need to interrupt you for a technical reason. We have in one of the channels in English is the Greek channel now. So please, Greek interpreters, check that you're in the right channels. We just had it in the English. Right? Okay. So Art, please carry on. Sorry for that. Okay. No trouble. Are we okay? We are good. Thank you. Yeah, great. Okay. Well, on their first day, we asked our citizens why they agreed to get involved. And ρωτήσαμε λοιπόν για ποιο λόγο και οι περισσότεροι, πάνω από τους μισούς, είπαν ότι ο λόγος για τον οποίο είχαν αποφασίσει να εμπλακούν, είχαν πει ότι είναι ο λόγος, οι συνελεύσεις αυτές είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί η δημοκρατία. Αν σκεφτούμε ότι πριν από 10 χρόνια στην χώρα μας, στην Ιρλανδία, δεν υπήρχαν αυτές οι συνελεύσεις, και τώρα, μετά από 10 χρόνια, το οποίο από πολιτικής άποψης είναι πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αυτή τη στιγμή αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι του τρόπου με τον οποίο η Ιρλανδία αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα και αποτελεί βασικό μέρος της πολιτικής και της λήψης αποφάσεων και των υποδομών λήψης αποφάσεων. Αν τον λοιπόν αναλογιστούμε αυτό, είναι κάτι πολύ σημαντικό, διότι οι συνελεύσεις των πολιτών έχουν μετασχηματίσει τον τρόπο με τον οποίο η Ιρλανδική κοινωνία λειτουργεί, και το πιο λαμπρό παράδειγμα για το οποίο γνωρίζετε είναι
συνέλευση πολιτών για το δικαίωμα στην άμβλωση στην Ιρλανδία τα τελευταία όλα αυτά τα χρόνια, 16 χρόνια, δεν μπορούσαμε να κάνουμε μια πολιτισμένη συζήτηση για αυτό το θέμα, διότι με το που ξεκινάει με μια τέτοια συζήτηση στα media, ο κόσμος νομίζω καταφεύγει στα άκρα. Αυτό που καταφέραμε να κάνουμε με τη συνέλευση των πολιτών είναι να μπορέσουμε να έχουμε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα των πολιτών μέσα σε μία αίθουσα. Το ονομάσαμε Ιρλανδία σε μία αίθουσα, έτσι ώστε να έχουμε ένα ασφαλές περιβάλλον στο οποίο μπορεί να γίνει μια τέτοια συζήτηση. Επομένως, ο βασικός κανόνας ήταν ότι ο βασικός κανόνας είναι ότι δεν θα υπάρχει καμία σύγκρουση. Ο καθένας μπορεί να εκφράσει τη γνώμη του και να μπορέσει να κάνει μια συζήτηση σε αυτό το ασφαλές περιβάλλον. Για να μην πολυλογώ, επειδή δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο εδώ, οι πολίτες μας έκαναν κάποιες συστάσεις σχετικά με την αναπαραγωγική υγεία των γυναικών, η οποία ήταν πολύ πέρα από τις προσδοκίες της κυβέρνησης και των μέσων. Συνήθως θα περίμεναν προφανώς έτσι κάποιες πιο ήπιες συστάσεις όσον αφορά τον κίνδυνο στην υγεία των γυναικών. Ωστόσο όμως οι συστάσεις των πολιτών ήταν κάτι το οποίο ξέφευγε πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ πιο προχωρημένο και μίλησαν για ένα σύστημα το οποίο έχει ανάγκη και είπαν ότι ο κόσμος δεν πρόκειται να... Για να μην μακρηγορώ όμως, οι πολίτες σε αυτή την αίθουσα, σε αυτή τη συνέλευση ψήφισαν για υπερψήφισαν αυτό το νέο σύστημα και όταν έγινε το δημοψήφισμα είχαμε 66 οι οποίοι υπερψήφισαν αυτό το νέο σύστημα σε αντίθεση με το 34% που το καταψήφισε. Επομένως, αυτό αντικατοπτρίζει την συμπεριφορά όσον αφορά την ψηφοφορία, τον τρόπο με τον οποίο ψηφίζουν οι Ιρλανδοί πολίτες. Επομένως, μιλάμε για ένα νέο ταξίδι, στο οποίο φαίνεται ότι ο ίδιος ο Ιρλανδικός λαός γνωρίζει πολύ περισσότερα και από ό,τι πίστευε το ίδιο το πολιτικό σύστημα ότι γνωρίζει ο λαός της Ιρλανδίας. Επομένως, υπήρχαν συνταγματικές αλλαγές, οι οποίες επέτρεψαν αυτές τις αλλαγές όσον αφορά τα θέματα αμβλώσεων, χάρη στην προσπάθεια αυτών των ατόμων, οι οποίοι έκαναν μια πρόταση η οποία έγινε δεκτή από τον Ιρλανδικό λαό. Τα τελευταία 10-12 χρόνια είχαμε και άλλες συνελεύσεις. Είχαμε 6 εθνικές συνελεύσεις, οι οποίες έχουν ασχοληθεί με δεκάδες θέματα. Έχουμε αλλάξει το σύνταγμά μας σε πολλές περιπτώσεις. Έχουμε αλλάξει την νομοθεσία πάρα πολλές φορές. Έχουμε αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το Κοινοβούλιο, τις κυβερνητικές πολιτικές σε θέματα όπως για παράδειγμα την χρήση ναρκωτικών, θέματα ισότητας φύλων, κλιματικής αλλαγής και διάφορα άλλα θέματα. Όλα χάρη της κίνησης, μιας γενναίας κίνησης της κυβέρνησης του 2012, όταν είπε ότι ας δούμε αν μπορούν οι πολίτες να μας βοηθήσουν να λάβουμε καλύτερες αποφάσεις. Τότε θα πρέπει να αναγνωριστεί αυτή η γενναία κίνηση της κυβέρνησης να ακούσει τους πολίτες μέσω των συνελεύσεων. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές τα τελευταία 2 χρόνια για τις συνελεύσεις πολιτών. Φαίνεται ότι υπάρχει έτσι μια γενικότερη όρεξη να εμπλακεί ο κόσμος στη λήψη αποφάσεων και στην ανάπτυξη πολιτικών. Υπάρχουν περιπτώσεις βέβαια ανθρώπων οι οποίοι φοβούν αυτή τη νέα καινοτομία, αλλά πραγματικά μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθεί κανείς από τις συνελεύσεις των πολιτών. Οι συνελεύσεις των πολιτών δεν αντικαθιστούν το πολιτικό σύστημα. Παίζουν υποστηρικτικό ρόλο και βοηθούν τους πολιτικούς να λάβουν καλύτερες αποφάσεις. Τους δίνουν μια άλλη οπτική όσον αφορά τα διάφορα αυτά θέματα και το πώς μπορούν να λειτουργήσουν. Δεν υπάρχει τίποτα πιο δύσκολο από το θέμα, για παράδειγμα, του δικαιώματος στην άμβλωση στην περίπτωση της Ιρλανδίας. Και παρόλα αυτά αυτό λειτουργήσε. Λειτουργήσε για τον Ιρλανδικό λαό και δεν υπάρχει κανένας λόγος να πιστέψουμε και ότι δεν θα λειτουργήσει και σε άλλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Μπορώ να δεχτώ ερωτήσεις αργότερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Art. Περνάμε στην επόμενη παρουσίαση από τον Executive Director του Democracy Innovation in Europe, ο οποίος θα μας μιλήσει για τον αντίκτυπο του κινήματος G1000.
Ήβη, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και όπως είπε και ο Άρτ, είναι πραγματικά εντυπωσιακός ο αριθμός των συμμετεχόντων. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ωραίο που βλέπουμε ότι υπάρχουν τόσα άτομα εδώ τα οποία ενδιαφέρονται τόσο πολύ για αυτό το θέμα. Μιλώντας σας από το Βέλγιο, μιλάμε για μια χώρα η οποία κάνει 3 πράγματα πολύ καλά. Είμαστε καλοί στην μπύρα, τη σοκολάτα και την πολιτική κρίση. Γνωρίζω ότι υπάρχουν πολλά άτομα τα οποία άλλες χώρες οι οποίες λένε ότι είναι το ίδιο καλές, αλλά το κάνουμε με ένα δομημένο τρόπο εδώ και 40 χρόνια. Με κάποιο τρόπο, ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόμαστε τις κρίσεις στο παρελθόν ήταν ότι η ελίτ αυτής της χώρας, ακόμα και σε πιο ουσιαστικά θα προσπαθούσε να καταλήξει μια συμφωνία. Και επομένως βασιζόμασταν πάντα στην ελίτ αυτής της χώρας να εκπροσωπήσει μια χώρα με τόσο μεγάλο βαθμό ποικιλομορφίας. Επομένως είχαμε ομάδες η διαχείριση των οποίων γινόταν μέσω από την ελίτ, η οποία προσπαθούσε ουσιαστικά να καταλήξει σε μια συμφωνία η οποία θα συνεχίσει για τα επόμενα χρόνια. Αυτό κάποια στιγμή έπαψε να δουλεύει. Το 2010 είχαμε μια σοβαρή πολιτική κρίση, όπου η πολιτική ελίτ δεν ήθελε και δεν κατάφερε μετά τις εκλογές να καταλήξει μια συμφωνία και δεν είχαμε, για πάνω από 500 μέρες δεν είχαμε κυβέρνηση. Πρόκειται για παγκόσμιο ρεκόρ χώρας η οποία ήταν χωρίς κυβέρνηση για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου οι διάφοροι διανοούμενοι συγγραφείς άρχισαν να γράφουν και να μιλάνε για το πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό με διαφορετικό τρόπο. Είναι σαφές ότι η πολιτική μπορεί να λύσει αυτά τα θέματα, δεν μπορεί να λύσει μάλλον αυτά τα θέματα και ίσως οι πολίτες να μπορούν να εμπλακούν και να προσφέρουν κάτι. Η Ιρλανδία είχε στην περίπτωση του G1000 δεν είχε καμία εμπλοκή των πολιτικών κομμάτων, ήταν από τη βάση προς τα κάτω, ακόμα και με το crowdfunding το οποίο χρησιμοποιήθηκε για να μπορέσει να χρηματοδοτήσει μια τέτοια πρωτοβουλία. Πρόκειται λοιπόν για μια πρωτοβουλία πολιτών η οποία είχε πολύ μεγάλη ορατότητα, διότι υπήρχαν πάρα πολλά άτομα όπως για παράδειγμα συγγραφείς και επιφανείς άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονταν πίσω από αυτή την ιδέα. Η ιδέα ήταν λοιπόν να υπάρξουν διάφοροι πολίτες στις Βρυξέλλες και να μπορέσουν να καταλήξουν να εντοπίσουν κάποια σημαντικά θέματα, τα θέματα τα οποία τέθηκαν στη συζήτηση ήταν θέματα κοινωνικής ευημερίας, μετανάστευσης, σημαντικά θέματα τα οποία συζητούνται σε όλες τις χώρες. Πάνω από 700 άτομα συναντήθηκαν για να μπορέσουν να συζητούν. Επομένως, μπορούμε να μιλάμε, ήταν μόνο μία μέρα, αλλά κατά τη διάρκεια εκείνης της μέρας και σε κάποιες περιπτώσεις υπήρχαν δίγλωσσες ομάδες, οι πολίτες κατάφεραν να καταλήξουν σε κάποιες πολύ χρήσιμες συστάσεις, σε χρήσιμες προτάσεις. Κατά τη διάρκεια κατάφεραν να μπορέσουν να έχουμε και τις δικές τους διαβουλευτικές διαδικασίες. Είχαν διάφορα πακέτα μεθοδολογίας. Αυτή η εκδήλωση μάλιστα έδωσε πολύ μεγάλη ορατότητα και μάλιστα όταν μιλάμε για την κληρονομιά του και την ιστορία του G1000, του G1000, ακόμα και όταν είχαμε την πρώτη συνέλευση με τους 704 πολίτες, μετά είχαμε και ακολούθησε και άλλοι. Επομένως, είχαμε αλλαγή της πολιτικής και αυτή η εμπειρία είχε να κάνει περισσότερο με κάτι το οποίο άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο αυτή η χώρα άρχισε να σκέφτεται για το πώς μπορεί να εμπλέκει τους πολίτες της. Για παράδειγμα, κανένα άλλο πρόγραμμα δεν είχε τέτοια είδους συμμετοχή στο παρελθόν. Οι διάφοροι ακαδημαϊκοί είδαν το πώς μπορούμε να υπάρχει
ενεργή συμμετοχή στην πολιτική. Επίσης, υπήρχε και μεγάλη προσοχή από τα μίντια. Αυτό είναι κάτι το οποίο στο παρελθόν δεν υπήρχε καθόλου όσον αφορά την πολιτική σκηνή και το πολιτικό debate. Ξαφνικά υπήρχε μεγάλη ορατότητα, όχι πάντα θετική. Σε κάποιες περιπτώσεις υπήρχε έτσι και ένας κινησμός, υπήρχαν και αρνητικά σχόλια, αλλά τουλάχιστον επέστησε την προσοχή γενικότερα στον κόσμο. Επίσης, υπήρξαν διάφορες παρόμοιες κινήσεις στις κάτω χώρες, στην Ισπανία. Επομένως, δημιουργήθηκε έτσι μια ορατότητα σχετικά με το πώς μπορούμε να κάνουμε πράγματα διαφορετικά. Είναι ο τρόπος με τον οποίο θεωρούμε ότι μπορεί να λειτουργήσει το πολιτικό σύστημα. Και μάλιστα τώρα, μετά από 14 χρόνια, όπου στο Βέλγιο, για παράδειγμα, είχαμε το πρώτο περιφερειακό κοινοβούλιο, το οποίο είχε την πρώτη μόνιμη συνέλευση πολιτών. Για παράδειγμα, στις Βρυξέλλες επίσης υπάρχουν 2 συνελεύσεις. Υπάρχει ένα πλέον νομοσχέδιο το οποίο έχει περάσει. Υπάρχει δηλαδή το απαραίτητο νομικό πλαίσιο για τη χρήση συνελεύσεων. Επομένως, μέσα στα χρόνια μπορούμε να πούμε ότι έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο βλέπουν οι Βέλγοι το ρόλο των πολιτών. Αυτά από μένα και είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις, αν τυχόν έχετε στο τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιβ. Και να καλωσορίσω την Στέφανη Χάρτ, η οποία είναι εκπρόσωπος της Διάσκεψης για το μέλλον της Ευρώπης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεσαι εδώ, Στέφανη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά, διότι η διάσκεψη έχει κλείσει. Επομένως, είναι πάρα πολύ ωραίο το ότι βρίσκομαι εδώ. Να πω ότι δεν ήμουν εκπρόσωπος της Γερμανίας στην διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης. Είμαι ιδιαίτερη περήφανη για το ρόλο μου αυτό. Ποιος ήταν ο αντίκτυπος της διάσκεψης για το μέλλον της Ευρώπης? Ήταν το μεγαλύτερο καινοτόμο project το οποίο υπήρχε σε πλαίσιο ευρωπαϊκών θεσμών σε μια πρόταση, γιατί ενδεχομένως ίσως να μην γνωρίζουν όλοι περί τίνος επρόκειτο η διάσκεψη. Ήταν Είχαμε 800 πολίτες οι οποίοι ήταν επιλεγμένοι τυχαία σε διαφορετικά πάνελ μέσα σε μια σειρά μηνών, όπου συζήτησαν μια σειρά θεμάτων, καταλήγοντας σε κάποια σειρά συστάσεων όσον αφορά και προτάσεων όσον αφορά το μέλλον της Ευρώπης, το οποίο μετά συζητήθηκε σε μια μεγαλύτερη ολομέλεια, καθώς επίσης και σε μικρότερες ομάδες και με τα 3 ευρωπαϊκά όργανα, καταλήγοντας σε συγκεκριμένες προτάσεις ως αποτέλεσμα αυτών των διαβουλεύσεων. Η διάσκεψη ήταν πάρα πολύ φιλόδοξη ως προς το γεγονός ότι όλα τα όργανα συνεργάστηκαν με έναν τρόπο όπου συνήθως δεν τον βλέπουμε και το οποίο μάλιστα έδειξε λύθηκαν πολλά προβλήματα στο παρασκήνιο, δίνοντας τη δυνατότητα να γίνουν και κάποιοι πολύ σημαντικοί συμβιβασμοί σε θεσμικό επίπεδο. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι εμείς ως πολίτες και οι πολιτικοί φυσικά συμμετείχαμε σε ένα τεράστιο πείραμα, σε ένα πείραμα γεμάτο αβεβαιότητες όσον αφορά τα αποτελέσματα, ένα πείραμα το οποίο έδειξε και τον ενθουσιασμό αυτών των 800 τυχαία επιλεγμένων ατόμων, οι οποίοι συνειδητοποίησε ότι οι Βρυξέλλες και το Στρασβούργο για πρώτη φορά είχαν ανοίξει τις πόρτες τους στους πολίτες και ότι οι πολίτες ήταν πραγματικά αποφασισμένοι να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο. Και σίγουρα αντιμετωπίσαμε διάφορα
διάφορα ελλείμματα, διάφορες ελλείψεις οργανωτικής άποψης, μικρές, μεγάλες. Κάποια πράγματα ήταν πολύ αργά, κάποιοι υπήρχαν πολλές ελλείψεις, ωστόσο όμως λειτουργήσε. Όπως είπα, είχαμε προβλήματα όσον αφορά το ότι πολύ λίγα άτομα γνώριζαν. Είχαμε προβλήματα με θέματα marketing. Ενώ υπήρχαν κάποια κράτη-μέλη τα οποία διαφήμισαν, αν θέλετε, περισσότερο το ρόλο της διάσκεψης του μέλλον της Ευρώπης από σε σχέση με άλλες. Η ουσία της διάσκεψης βρίσκεται σε αυτές τις 49 κοινές προτάσεις στις οποίες καταλήξαμε. Εγώ θα μπορούσα να το συνοψίσω ως εξής. Η διάσκεψη ήταν επιτυχία και έχει δώσει μια στέρεη βάση για άλλα μελλοντικά συμμετοχικές πρωτοβουλίες πολιτών. Δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουν να γίνουν συζητήσεις για διάφορα θέματα. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός όσον αφορά τη θεματολογία. Η διάσκεψη αυτή έφερε στην ίδιο χώρο τους πολιτικούς και τους πολίτες, δίνοντας τη δυνατότητα σε ένα πολύ σπάνιο διάλογο πρόσωπα με πρόσωπο, και ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα προσωπική εμπειρία. Και ήταν επίσης εντυπωσιακό, ιδιαίτερα όσον αφορά τη συμμετοχή των πολιτών. Κάποιες από αυτές τις προτάσεις εξακολουθούν να παίζουν σημαντικό ρόλο όσον αφορά το ότι δίνουν μια εικόνα σχετικά με το ποια είναι τα πράγματα που πραγματικά, για τα οποία πραγματικά νοιάζεται ο κόσμος και οι πολίτες. Και τέλος, είναι ενδιαφέρον, γιατί το είπε και η Σάρα προηγουμένως, οι πολίτες οι οποίοι συμμετείχαν στη διάσκεψη ή τουλάχιστον γνώριζαν για την διάσκεψη, αισθάνθηκαν πραγματικά ότι μέτρησε η φωνή τους, μέτρησε η γνώμη τους. Και τέτοιου είδους πρωτοβουλίες συμμετοχής των πολιτών, οι οποίες διοργανώνονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση 2021 και 2022, δείχνει στην Ευρώπη ότι είμαστε ανοιχτοί για τη δημιουργία νέων project, έτσι ώστε να μπορέσουμε να χτίσουμε στη βάση αυτών που δημιούργησε η διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης, και μπορούμε να βασιστούμε σε αυτό και σε μελλοντικά project. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Στέφανη. Ευχαριστούμε πολύ, Στέφανη. Και τώρα το επόμενο θέμα στην ατζέντα είναι μια εξαιρετική συζήτηση μεταξύ δύο ανθρώπων που έπαιξαν πραγματικά πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το project. Θα ήθελα να καλωσορίσω την καθηγήτρια κυρία Νικολαίδη, Καλυψών Νικολαίδη, από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο, και τον Νικόλο Μιλανέζε, και πραγματικά ανυπομονούμε να ακούσουμε αυτή την συζήτηση. Tiona, I'm sorry, we have a problem Tiona, with the συγγνώμη. interpretation channels. There is, I think, Bulgarian in the English. Υπάρχει ένα πρόβλημα Sure. βουλγαρικά στο αγγλικό κανάλι. Let's Τώρα try δεν and ξέρω. Calypso, Μπορούμε να please συνεχίσουμε και switch να δούμε. So, Καλυψό, μπορείς να Vlad, you- ενεργοποιήσεις και sorry, την it was technical. κάμερα σου. Tiona, ναι. Ωραία, ζήτω συγγνώμη. Ναι. Ελπίζω ότι η διερμηνία θα λειτουργήσει τώρα και θα δούμε πώς λοιπόν η Καλυψό και ο Νικολό θα μας πούν για τα διδάγματα που πήραμε για όλη αυτή τη διαδικασία, θα μας πούν για το Democratic Odyssey και για την διεθνική συνέλευση. Ευχαριστούμε πολύ. Με ακούτε? Ναι. Καλυψώ. Νομίζω ότι μπορούν να μας ακούνε πολύ σε διαφορετικές γλώσσες, ίσως όχι αυτές που ανέμεναν. Λοιπόν, έπειτα από αυτά τα εξαιρετικά παραδείγματα
των συνελεύσεων πολιτών, των διασκέψεων για το μέλλον κτλ., όπου είδαμε ότι είχαν διαφορετική προέλευση και είχαν διαφορετικούς τρόπους δράσης. Κάποιες συνελεύσεις προέρχονταν από την βούληση πολιτικών που ζητούσαν να γίνουν συνελεύσεις. Κάποιες ήταν εθνικές, κάποιες ήταν διεθνικές κτλ. Ήταν μεγάλη πηγή έμπνευση για μας και γι' αυτό ακριβώς θα θέλαμε να επιδείξουμε μια ταπεινότητα, γιατί βρισκόμαστε ακριβώς στην αρχή του ταξιδιού μας αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό να πούμε ότι έχουμε αρκετές φιλοδοξίες, είμαστε αρκετά φιλόδοξοι και είμαι βέβαιος ότι η Καλυψό με τις εξαιρετικές της διαφάνειες θα σας καταδείξει κάποια από τα μοναδικά χαρακτηριστικά αυτού που προσπαθούμε να επιτύχουμε. Όμως θα ήθελα να τονίσω δύο πράγματα πριν το κάνει η Καλυψό, και αυτό είναι η επίκαιρη εμφάνιση του εγχειρήματος, δηλαδή να έχουμε μία λαϊκή συνέλευση για την Ευρώπη σε μία στιγμή όπου, όπως είπε και η Σάρα, υπάρχουν πολλαπλές μορφές κρίσης, υπαρξιακή κρίση που οδηγεί σε απεμπλοκή, σε έλλειψη εμπιστοσύνης. Επίσης, όλο αυτό έρχεται και σε ένα έτος ευρωπαϊκών εκλογών που έλαβαν χώρα κάποιους μήνες πριν. Είχαμε πολύ χαμηλό ποσοστό συμμετοχής σε αυτές τις εκλογές και όπως όλοι γνωρίζουν, έχουμε τους νέους ευρωπαϊκούς θεσμούς που γνωρίζονται με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή κτλ. Υπάρχει λοιπόν ένα επίκαιρο σημείο στο οποίο θα πρέπει να ξεκινήσουμε και να διασφαλίσουμε ότι θα ακουστούν οι φωνές των λαών στις ευρωπαϊκές δημοκρατίες. Είναι λοιπόν επίκαιρο πολιτικά, αλλά νομίζω ότι είναι επίκαιρο και διανοητικά, πνευματικά, όπως ανέφεραν και άλλοι. Έχουμε δει πειράματα με τις λαϊκές συνελεύσεις επί δεκαετίες και έχουμε μάθει πολλά και έχουμε συλλέξει και εμπειρίες. Υπάρχει εμπειρία που έχει συλλεχθεί μέσω της διεξαγωγής αυτών. Εμείς λοιπόν στην Democratic Odyssey προσπαθούμε να είμαστε ανοιχτοί, συμπεριληπτικοί, διάφανοι κατά τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώνεται όλη αυτή η άσκηση, έτσι ώστε όλοι να ωφεληθούμε από αυτή την εμπειρία. Όλα αυτά προέρχονται από ακαδημαϊκούς, από ειδικούς, αλλά και από τους ανθρώπους που συμμετείχαν ως πολίτες σε αυτές τις συνελεύσεις πολιτών. Έχουμε λοιπόν ένα μείγμα πραγμάτων και νομίζω ότι αυτό είναι το σκηνικό και γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ επίκαιρο να ξεκινήσουμε με το Democratic Odyssey. Θα μιλήσει και η Καλυψό βεβαίως. Ναι, πράγματι Νικολό, και θα ήθελα να ρωτήσω τον Μάξ αν μπορεί να δείτε τις διαφάνειές μας. Όχι, θα πρέπει να προσπαθήσεις και πάλι να κάνεις μια προσπάθεια να μας τις δείξεις άλλη μια φορά, γιατί είδαμε λίγα δευτερόλεπτα τις βλέπαμε, αλλά τώρα δεν τις βλέπουμε πλέον. Μπορείς να ξεκινήσεις και πάλι. Είδου. Τις βλέπετε? Ναι. Όμως θα πρέπει να πατήσετε στο εικονίδιο Swap Displays για να μπορέσετε να τις δείξετε. Δεν ξέρω αν λειτουργεί. Όχι, αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θα δούμε αυτά που θέλετε να μας δείξετε. Ο Νίκολο το συνόψε για εμάς. Ακούσαμε εξαιρετικούς συναδέλφους και φίλους να μας μιλούν για την κρίση δημοκρατίας στον κόσμο. Όμως το Democratic Odyssey έχει να κάνει με τον χρόνο. Δηλαδή πηγαίνουμε πολύ πίσω στον χρόνο. Εδώ έχετε μία εικόνα, μια φωτογραφία όλων μας στην Πνίκα και πραγματικά είμαι βέβαιος ότι όλοι γνωρίζετε την Πνίκα. Η Πνίκα ήταν μια τοποθεσία στην Αθήνα όπου οι Αθηναίοι συζητούσαν όλα τα μεγάλα σημαντικά θέματα για το αν θα εμπλακούν σε πόλεμο, αν θα χτίσουν την Ακρόπολη κτλ. Ήταν όλοι οι πολίτες μαζί, ήταν ένα συναρπαστικό θέαμα από ό,τι μπορώ να φανταστώ. Και
Η οργάνωση αυτή, το Democratic Odyssey, θέλει να εμπνευστεί από αυτό το μακρινό παρελθόν, αλλά ταυτόχρονα διθετώντας μια ηρωνία και μια απόσταση, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν έκαναν πάντοτε τα πάντα σωστά, δεν περιλάμβαναν τις γυναίκες, δεν περιλάμβαναν τους αγρότες κτλ. Κατά κάποιο τρόπο θα θέλαμε να επανεπινοήσουμε μέρος αυτού που υπήρχε στο πλαίσιο του δημοκρατικού κύματος, αλλά βρίσκοντας και νέες λύσεις. Η Σάρα συνόψισε τι ακριβώς διακυβεύεται, ποιο είναι το διακύβευμα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλές συζητήσεις πάνω σε αυτό, αλλά ουσιαστικά θέλουμε να πούμε ότι έχουμε απογοητευτεί από τη δημοκρατία. Η Ευρώπη βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, προσπαθεί να υπάρχει σε ένα δύσκολο κόσμο και πιστεύουμε ότι οι πολίτες μπορούν να βοηθήσουν την Ευρώπη να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις. Πρέπει λοιπόν να δώσουμε την δύναμη στον κόσμο, το power to the people. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Πώς το επιτυγχάνουμε αυτό και τι διακυβεύεται εδώ? Θα ήθελα να το απλουστεύσω για εμάς. Υπάρχει η κρίση της δημοκρατίας με όλους τους τρόπους τους οποίους ανέλησε η Σάρα, αλλά υπάρχουν και όλες αυτές οι καινοτομίες, οι δημοκρατικές καινοτομίες σε όλο τον κόσμο και στην Ευρώπη. Μόλις είδαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ποιος θα κερδίσει μεταξύ αυτών των δύο δυνάμεων? Αυτό είναι το ερώτημα. Όταν είμαστε στην Ευρώπη, αυτό που είναι το διακύβευμα είναι η Ευρώπη των πολιτών που ενδυναμώνουν την Ευρώπη, έτσι ώστε να μετασχηματίσουμε τον φόβο για την επανάληψη του κακού παρελθόντος σε κάτι θετικό. Αν ακούσουμε λοιπόν τον Ιβ, τον Αρτ και τη Στεφανή, μας λένε ότι ναι, κοιτάξτε, σε εθνικό επίπεδο εμείς τα καταφέραμε στο Βέλγιο, στην Ιρλανδία κτλ. Η Στέφανη μας θύμισε, και εκείνη συμμετείχε σε αυτό, ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση το έκανε σε διεθνικό επίπεδο για πρώτη φορά, αλλά κατά έναν τρόπο που οι άνθρωποι δεν το γνώριζαν τόσο πολύ και που δεν ήταν απολύτως συμπεριληπτικός. Ήταν μάλλον από την κορυφή προς τα κάτω. Υπάρχουν λοιπόν πολλά από αυτό το πείραμα που μπορούμε να πάρουμε και πολλά που πρέπει να βελτιώσουμε. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι, και ήδη αναφέρθηκα σε αυτό, είναι ότι αυτό είναι μια υπόσχεση για το μέλλον. Ίσως λοιπόν να αποτελέσουμε ένα εργαστήριο στην Ευρώπη, όχι ένα μοντέλο υπεροπτικό, αλλά ένα εργαστήριο στο οποίο μπορούμε να δούμε ποια είναι η πολιτική. Θα έχουμε λοιπόν τις συνελεύσεις, οι οποίες θα αναλάβουν την σκληρή δουλειά. Και ένα πράγμα που πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι έχουμε συλλογική νοημοσύνη, συλλογική ευφυΐα, διότι όλοι μαζί συγκεντρωνόμαστε και ακριβώς αυτό αφορά και το Democratic Odyssey, η Οδύσσεια της Δημοκρατίας. Δεν υπάρχει ένα μαγικό ραβδάκι που θα βελτιώσει τα πάντα με τις συνελεύσεις των πολιτών. Έχουμε την άμεση δημοκρατία και την αντιπροσωπευτική. Θα πρέπει να σκεφτούμε πώς αυτό συνδυάζεται έτσι ώστε να έχουμε μια καλύτερη δημοκρατία. Αυτό που προτείνουμε λοιπόν είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται να έχει μια μόνιμη λαϊκή συνέλευση, όχι μια συνέλευση η οποία θα γίνεται κάποια στιγμή, κάποιος θα αποφασίσει να πει κάποιες ημερομηνίες για ένα πάνελ, αλλά να υπάρχει μόνιμη συνέλευση η οποία θα συμπληρώνει την πολιτική. Αυτό επιδιώκει η Democratic Odyssey. Ουσιαστικά έχει να κάνει με τη δική μας φαντασία της δημοκρατίας. Να δημιουργηθεί μια συνέλευση η οποία θα είναι πολύγλωσση, θα συνδέονται οι άνθρωποι με αυτήν και πάρα πολύ σημαντικό, θα ταξιδεύει ανά την Ευρώπη μέσα σε 2 εβδομάδες, όπως είπε η Τιώνα. Ήδη έχουμε πολίτες εδώ και θα έχουμε πολίτες στην Αθήνα, αλλά θα περάσουμε στη Βιέννη, στην Φλωρεντία και σε άλλες πόλεις. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Έτσι λοιπόν συνοπτικά θέλουμε να αντιλήσουμε έμπνευση από όσα έχουμε δει στο παρελθόν και αλλού. Θα ελπίζαμε
να δούμε ένα τεράστιο στόλο με μεγάλη φλωτίλα σκαφών που θα ξεκινήσουν ένα ταξίδι για να μας βοηθήσουν να φτιάξουμε, να σχεδιάσουμε την συνέλευση μέχρι να φτάσουμε στη μόνιμη συνέλευση. Αυτό είναι λοιπόν το όραμα. Κάθε φορά που ταξιδεύουμε σε κάθε πόλη θέλουμε να φυτεύουμε δημοκρατικούς σπόρους. Θα σας πω τι θέλουμε να κάνουμε στην Αθήνα. Θέλουμε να συνενώσουμε δύο κόσμους οι οποίοι δεν συνομιλούν πάντοτε, αν και έχουν ξεκινήσει. Τους θεσμούς από τη μία πλευρά και την κοινωνία των πολιτών από την άλλη. Και είμαστε και μία εκστρατεία. Είμαστε κίνημα αλλά και μία εκστρατεία. Δεν έχει να κάνει μόνο για τους πολίτες, με τους πολίτες κτλ. Χρειάζεται μία εκστρατεία που πρέπει να γίνει για να γίνει μόνιμη αυτή η συνέλευση. Και βεβαίως ξεκινούμε στην Ελλάδα, γιατί αυτό έχει να κάνει με τη φαντασία, με το φύτεμα των σπόρων. Γι' αυτό ακριβώς και η Ελλάδα είναι ο κατάλληλος χώρος, ο κατάλληλος τόπος. Σας αφήνω και πάλι με τις φωτογραφίες που σας έδειξα στην αρχή. Και Νικολό, ίσως θα μπορούσαμε να πούμε μερικά πράγματα σε σχέση με το τι ακριβώς θα συμβεί για να πραγματοποιηθεί όλο αυτό το όραμα στην Αθήνα σε μια-δύο εβδομάδες. Ωραία, ευχαριστώ. Θα είμαι πολύ σύντομος, όμως θα έρθω σε αυτό το ζήτημα από μία φράση που άκουσα. Ήταν η συνέλευση, η Ιρλανδική Συνέλευση των Πολιτών, η Ιρλανδία σε μια αίθουσα. Έτσι ακριβώς είπε ο Άρτ. Ήταν ένα από τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα. Αν έχουμε λοιπόν μία συνέλευση για την Ευρώπη, πώς θα ήταν τα πράγματα αν είχαμε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα πολιτών της Ευρώπης, είχαμε το διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης κτλ. Ενώ στην Αθήνα θα έχουμε πάνω από 200 άτομα τα οποία θα έρχονται από ευρωπαϊκές χώρες, χώρες της διεύρυνσης, ακόμη και από χώρες όπου οι άνθρωποι δεν έχουν ακόμη την ευρωπαϊκή υπηκότητα. Γι' αυτό ακριβώς θέλουμε να είμαστε συμπεριληπτικοί. Θα υπάρχουν πρόσφυγες από διάφορες χώρες, διαφορετικών ηλικιών, μια ποικιλομορφία τεράστια στους συμμετέχοντες. Και αυτή η συνέλευση θα ταξιδεύει, όπως είπε και η Καλύψο. Κατά κάποιο τρόπο θα είναι η Ευρώπη σε ένα ταξίδι αντί της Ευρώπης σε μια αίθουσα. Και πάρα πολλές δράσεις μας, όπως είπε και η Καλύψο, θα είναι σε εξωτερικούς χώρους, σε δημόσιους χώρους, αλλά και κάποιες άλλες σε αίθουσες. Και αυτό δείχνει και το μοντέλο της συνέλευσης προς το οποίο πηγαίνουμε. Δηλαδή θέλουμε να εμπλεκόμαστε με έναν ρευστό τρόπο και με το τοπικό περιβάλλον, με την κοινωνία των πολιτών που είναι παρούσα. Θα υπάρχουν φεστιβάλ γύρω από την συνέλευση κτλ. Αυτά είναι κάποια ζητήματα λοιπόν του τι θα γίνει στην Αθήνα και σε αυτό το ταξίδι που θα χρειαστεί χρόνια για να καθιερώσουμε τη μόνιμη συνέλευση. Συγκεκριμένα στην Αθήνα θα χρησιμοποιήσουμε θεατρικές, καλλιτεχνικές μεθόδους για να μιλήσουμε για το πώς η Ευρώπη πρέπει να προετοιμαστεί για να αντιμετωπίσει δημοκρατικά τις κρίσεις. Και όλοι γνωρίζουμε εδώ ότι η κρίση είναι μια ελληνική λέξη. Είναι η στιγμή της επιλογής και αυτό εξηγεί βεβαίως και όλα μας τα προβλήματα και τις ανησυχίες. Όλοι όσοι συμμετέχουν στην συνέλευση προφανώς θα έχουν βιώσει κρίσεις με διαφορετικό τρόπο. Θα ασκηθούμε λοιπόν στο να φανταστούμε το μέλλον για το πώς οι λαοί της Ευρώπης μπορούν να συνεργάζονται δημοκρατικά μεταξύ τους αλλά και με τους θεσμούς, έτσι ώστε να προετοιμάζονται καλύτερα για να αντιμετωπίζουν κρίσεις οι οποίες αναπόφευκτα θα έρθουν. Είναι ένα ολόκληρο μοντέλο λοιπόν αυτής της συνέλευσης, ένα ταξίδι. Είναι ακριβώς το αντίθετο μιας στατικής συνέλευσης. Δεν μιλούμε για μαγεία, είναι ένα ταξίδι στο μέλλον. Θα ανοίξει τα μυαλά και τα χέρια, τις αγκαλιές. Νικολό, ίσως να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για το τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε κρίση. Είναι τεράστια λέξη και υπάρχει κάποια ρήξη με κάποιο τρόπο στην φυσιολογική ροή
των πραγμάτων. Το έχουμε δει στην Ευρώπη και τα λοιπά. Βεβαίως, είχαμε στην κρίση, στην Ελλάδα την κρίση, την COVID, το μεταναστευτικό, αλλά και πάρα πολλές συνεχιζόμενες κρίσεις, το στεγαστικό, το ενεργειακό κτλ. Και βεβαίως πάρα πολλές άλλες. Δεν είναι ένα τεράστιο θέμα οι κρίσεις? Τι θα μπορούσαμε να πούμε? Όμως το ερώτημα για όλους μας και για τους πολίτες που θα έρθουν για να συζητήσουμε όλοι μαζί είναι, δεν άνοιξε αυτή η κρίση ή αυτές οι κρίσεις κάποια παράθυρα έτσι ώστε να μπορούν να έχουν συλλογική σκέψη οι λαοί, όπως επίσης και ενδεχομένως να έκλεισε κάποια παράθυρα, διότι οι πολιτικοί έλαβαν αποφάσεις χωρίς να λάβουν υπόψη τους πολίτες. Πώς μπορούμε να αντλήσουμε διδάγματα από αυτό και πώς μπορούμε να γίνουμε πιο ανθεκτικοί ως πολίτες? Ίσως λοιπόν έτσι για να είναι πιο συγκεκριμένα τα πράγματα αυτά, γι' αυτό το λέω. Thank you so much. You too. I'm taking over from Fiona here and moderating. And now I think we all got a very nice image, picture on how ahead, what we actually talking about. And now we will going to invite, as we said, critical friends, with maybe words of criticism, support, questions to what they've heard, what they presented, their own thoughts. We wanted to call it Provocation Corner at some point, so everything is possible, and we're really looking forward to it, and we're really excited that so many people said yes. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που υπάρχουν τόσα άτομα τα οποία θέλουν να συμμετέχουν σε αυτήν την συζήτηση. Ξεκινήσαμε από την πολιτών και στη συνέχεια είχαμε και τη συμμετοχή. Ήθελα να καλωσορίσω τον Αλεξιάν Μπάμπερσον. Σίγουρα κάνω λάθος την προφορά του ονόματος. Είναι μέλος των νέων Ευρωπαίων Φεντεραλιστών. Χαίρομαστε πάρα πολύ που βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Καθώς επίσης ο Αλεξιάν λοιπόν έχει η Αλεξιάν έχει το λόγο. Συγχαρητήρια που δεν έκανες πολύ με λάθος την προφορά του ονόματός μου. Πράγματι είμαι μέλος της Jeff, που είναι το ακρονίμιο. Είμαστε εδώ και 15 χρόνια. Προσπαθούμε να κάνουμε τους νέους να εμπιστευτούν περισσότερο την ευρωπαϊκή πολιτική και να έχουμε διάφορες τοπικές δράσεις σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν μου έχει ζητηθεί να κάνω κάποια σχόλια σχετικά με αυτό που είπε η Καλύψο και ο Νίκολο, προφανώς δεν έχω τηλεπάθεια. Ωστόσο όμως να πω καταρχήν ότι δεν ήξερα τι πρόκειται να πείτε, αλλά πράγματι πρέπει να δώσουμε εξουσίες στους πολίτες και το πρώτο σημείο το οποίο θα έλεγα εγώ είναι ότι όταν αναφέρουμε ότι η Ευρώπη πρόκειται για ένα project για τους νέους πολίτες, δηλαδή να φανταστούν το μέλλον το οποίο θέλουν, το μέλλον το οποίο θέλουν να διαμορφώσουν, για ποιον μιλάμε? Διότι οι πρόσφατες ευρωεκλογές κατέστησαν σαφές ότι οι νέοι ως νέοι Ευρωπαίοι Φεντεραλιστές δεν πρόκειται για μια ομογενή ομάδα νέων. Τι εννοώ με αυτό? Είμαστε νέοι οι οποίοι για παράδειγμα μπορούν να ασχολούμαστε να συνδετάμε τα διάφορα ευρωπαϊκά θέματα. Άλλοι οι οποίοι δεν γνωρίζουν τίποτα σχετικά με αυτά. Επομένως, το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε όσον αφορά μια συνέλευση πολιτών είναι να δούμε το πώς θα προσεγγίσουμε τον κόσμο, το πώς θα μπορέσουμε να έχουμε την εμπλοκή αυτών των ανθρώπων στην καθημερινότητά τους και ταυτόχρονα να αναγνωρίσουμε ότι ποιοι είναι αυτοί οι άτομα
άτομα τα οποία έχουν απορρίψει την Ευρώπη και από την προέκυψη της ευρωεκλογές είναι άτομα τα οποία προέρχονται από μη αστικές περιοχές. Για παράδειγμα, στην δική μου περιοχή που προέρχομαι, δεν υπάρχουν ευρωπαϊκές σημαίες. Δεν θα έπρεπε κάποιος να ντρέπεται, κάποιος ντρέπεται επειδή δεν γνωρίζει ότι ακριβώς κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Όσον αφορά τη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης, θα πρέπει να αξιοποιήσουμε διάφορα ψηφιακά μέσα για να μπορέσουμε να έχουμε πρόσβαση σε άτομα τα οποία ενδεχομένως να μην έχουν τη δυνατότητα αυτοπρόσωπης πρόσβασης σε συνελεύσεις πολιτών. Με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να έχουμε prior to the EU την elections. οποία προσπαθήσαμε να κάνουμε πριν The από τις consultation we ευρωεκλογές. did gathered 1,5 votes on the platform. 1,5 And the εκατομμύριο key idea was ψήφους στην simply πλατφόρμα to hear και young ο people ideas σκοπός ήταν να on ακούσουμε τις 10 key διάφορες ιδέες topics των such as νέων σε διάφορα θέματα technological όπως investment, τεχνολογία, the Eurozone, η Ευρωζώνη, research, θέματα etc. έρευνας κτλ. And thanks to Και digital χάρη means, we could definitely στα have people from different τεχνολογικά backgrounds. μέσα είχαμε τη δυνατότητα But it was να not έχουμε άτομα perfect. από διαφορετικά υπόβαθρα. Ωστόσο, So όμως αυτό how δεν ήταν can τέλειο. we Πώς together μπορούμε as a citizen ως assembly use μια technology to form multiple συνέλευση citizens assembly, πολιτών να even μπορέσουμε να in the χρησιμοποιήσουμε αυτές τις areas τεχνολογίες we και να are προσεγγίσουμε not ακόμα και present άτομα τα by οποία we, σε I mean περιοχές civil στις οποίες δεν society. έχουμε παρουσία. The last τελευταίο point I'd like to σημείο στο react οποίο θα ήθελα να on, θίξω and it's και currently a μάλιστα debate είναι for και Jeff ένα Europe, is θέμα συζήτησης στην where should we Jeff Ευρώπη, στους νέους Ευρωπαίους get young Φεντεραλιστές, people? πώς How can we μπορούμε contact them? να How can we get them interested? γύρουμε And το the answer is not ενδιαφέρον only on the αυτών net των or in technology, as I νέων said. Not και only η on απάντηση social δεν είναι media. μόνο στα μέσα κοινωνικής It is in the δικτύωσης, areas where αλλά civil συνολικότερα society στους might τομείς have στους οποίους η an κοινωνία των entrance, πολιτών μπορεί να έχει κάποιο namely ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, festival, σε διάφορες sports clubs, αθλητικές δραστηριότητες, university, φεστιβάλ, στα obviously, but not πανεπιστήμια. all young Ωστόσο people όμως τα study at πανεπιστήμια university. δεν είναι όλοι αυτοί οι οποίοι So σπουδάζουν. I'd be Επομένως, delighted to hear θα all of your χαρώ πάρα ideas πολύ να about ακούσω where to talk to να young ακούσουμε people, where διαφορετικές to find them. ιδέες σχετικά με το πού μπορούμε να βρούμε And νέα maybe to close and to leave you with this Και part, τέλος, we are κλείνοντας, να also πω debating ότι one key thing. συζητάμε ένα βασικό To make πράγμα. Το να citizens κάνουμε, για assembly να μπορέσουμε να work, κάνουμε to τις συνελεύσεις make των πολιτών power να to the λειτουργήσουν people και να in a δώσουμε democratic εξουσία fashion. στους πολίτες με δημοκρατικό τρόπο. How and what's the Ποιος best είναι practice ο to get καλύτερος the τρόπος EU να κάνουμε institutions, τους ευρωπαϊκούς θεσμούς policymakers, της politicians, πολιτικής administrative staff και to την hear us, and ευρωπαϊκή to what διοίκηση να μας extent, to ακούσει. what Σε ποιο degree βαθμό do we need the χρειαζόμαστε institutions τους ευρωπαϊκούς supporting our θεσμούς, project χρειαζόμαστε to την make it υποστήριξή τους effective? για την Our αποτελεσματικότητα των Your δικών μας Hope πρωτοβουλειών. consultation was effective because we διότι reached these young people, μπορεί να but we also φτάνουμε σε αυτά drew τα a line άτομα, with ωστόσο όμως policymakers. We consulted them on the proposals ταυτόχρονα we θέλουμε να defended, δούμε our so-called κατά agenda of πόσο hope. λαμβάνουν But υπόψη αυτές οι My προτάσεις. last question as Και a summary τέλος, is, να πω ότι what's ποια the είναι power η of a citizen εξουσία assembly μιας without συνέλευσης the support of EU institutions? And we could πολιτών ask the reverse χωρίς την question, υποστήριξη των ευρωπαϊκών basically, θεσμών. Και φυσικά μπορούμε να το if θέσουμε και there's αντίστροφα, no ότι αν δεν υπάρχουν citizens supporting EU institutions, αν δεν υπάρχουν πολίτες οι οποίοι δεν στηρίζουν τους as the ευρωπαϊκούς θεσμούς, disenchantment and disinterest seems to τότε αυτό signal. δείχνει μια έλλειψη What's εμπιστοσύνης. the Επομένως, legitimacy of ποια our είναι current η EU? αξιοπιστία και η νομιμότητα αυτής της ευρωπαϊκής εκπροσώπησης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλεξιάν. Έκανες μια πολύ καλή μετάβαση στον Μπρετ, διότι ρώτησε στο πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε. Συνήθως το πρόβλημά μας είναι ότι δεν έχουμε τη δυνατότητα να προσεγγίσουμε. Και αυτό ακριβώς είναι που κάνει ο Μπρετ μέσω του Sortition Foundation. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρίσκεται εδώ και να ακούσουμε τι έχει να μας πει. Thanks very much, Max, and thanks for the invitation to come and speak. I'm in Budapest in Hungary, and Sortition Europe, which is part of Sortition Foundation, specializes in democratic lotteries, in selecting people by lot. And we, with our Sort EU network of organizations all across Europe, went and door knocked to ask people if they would like to participate in these events. And
we find actually going to people's households is one of the sort of gold standards of actually trying to talk to people face to face and explain what these things are about and how to get people involved, including, of course, young people. In terms of friendly criticisms and provocative questions, demands, I have about 6. In terms of the People's Assembly, I think the hardest part for any sort of civil society organization who is organizing a citizens' assembly, and we're seeing more and more civil society organizations organizing these events, is how to guarantee independence, of course. How to guarantee that the people who want the citizens' assembly to happen are not trying to bias or influence the outcomes, and that's a key challenge with all citizens' assemblies, actually, but in particular with civil society-led citizens' assemblies. Of course, the second key challenge is just the quality. How does a civil society organization raise the resources, the funds? How do you make sure you have all the translation working smoothly, etc.? How do you make sure that the quality of the deliberation is great, the quality of the democratic lottery is done well? This will always be a challenge, of course, and I applaud what you've done so far. And of course, I think I echo probably many people's and Alessiane's comments about impact. How do you make such an assembly have impact at the EU level? How do you make sure that people don't just dismiss it as a talking shop, as a sort of demonstration event? And I'm very aware that you're also trying to, of course, work on that. In terms of the actual campaign itself, to try to institutionalize the European Citizens' Assembly at EU level, of course, I applaud this as well. Sortition Foundation is about to launch our 858.org.uk campaign to replace the House of Lords in the UK with a permanent Citizens' Assembly. Of course, replacing a second chamber that is obviously past its use-by date and that is generally loathed by the population, trying to much easier than trying to introduce more bureaucracy, so to speak, at EU level. And I think acknowledging that challenge, which I'm sure you're all very aware of, is going to be key. I can't think of many examples where institutionalized power has given up power without a large social movement, and typically also involving some kind of social struggle. And so, of course, building that movement will be important. I think I'll leave it there to give everyone else time to speak. Thanks for the invitation to participate. Thanks so much, and I will give the floor to the third of our 3 first round of speakers, Lockwood, Alex. UK-based, I think, writer and activist, very active in Extinction Rebellion, and he has now Hard Art I actually don't know about, but Animal Rising, so we're excited to have you here and your view on that topic. Yes, thank you. Yes, in the UK, on a boat in London. Very quickly, then, my response is, thank you, Calypso Nicolo. It's really great to hear, really exciting to hear the project in detail. And so some of this feedback is detailed. The ambition is good. Audacious is taking risks, then you, and if you're not taking risks, then it probably won't succeed. So that's really great. And you spoke about it being inclusive. You've had some friendly criticism there. You spoke about academics and politicians and citizens. And we're in Hard Art actually to explain a little bit about that. We're working with artists, musicians, and cultural figures to land the idea of citizen assemblies in the public imagination in a way that will be unignorable. So the idea that you're running festivals around the tour, the journey, is great. We're actually using artists, we're working with artists to reimagine how the learning processes within assemblies can work in better, more imaginative, more fun ways. And you spoke a little bit about the imaginative stuff, and I think that's really good. One of the, what I'd say is the language that you've used here
tonight, I completely understand. You're talking to a democracy crowd, people who turn up to a 2-hour Zoom to listen to this stuff. We're part of the movement. I think it's important to for all of us actually to rethink about the language, our DNA actually, and the language we use. And if we're talking about inclusivity, to actually have that, come through in the language we use, the examples we use, etc., which need to get away from the technocratic, the detailed, the democracy language speak. I think that's a good practice to do through this, through your project. The travelling around is great, it's really profound, but when you spoke about the cities that you were going to, you spoke about all of the swanky, lovely cities that I would expect us to want to go to, and not the poor areas, not the places that people find difficult to go to, and I think I would urge you to go to those places, even though I understand this is a project about convincing, persuading the political class, the political institutions to take up this new idea. I think that's really important, particularly for inclusivity. And echoing what Brett said, the social struggle is really important. So there's a model of effective campaigns of the 4 parts, the mobilising, the mobilising grassroots organisations, you have the strategic communications to make sure the media can hear it, you have the advocacy work which works on the inside game, and you have the cultural space as well. And I think that social struggle is really key important. We can't be afraid to work with, I'm saying this obviously coming from XR and Animal Rebellion and this all momentum-driven organising space, but it's really important to work with some of the loudest voices in developing this public chorus for change across Europe. Really like the fact that it's representative across Europe. Love the fact that it's radically inclusive with refugees and others who don't have citizenship. I think that's really important. The pure model of the 100 people that are representative don't work for many communities, such as Black communities, Muslim communities, poor communities, because even if it's representative, they're still not necessarily going to feel confident in speaking up within that space. So I think that's really great. And the festival idea around it, I think it's really important. Just to end on a quote you've all heard, probably cliche quote you've all heard, but politics is where some people are some of the time, but culture is where everybody is all of the time. And when you make it fun and you make it delivered through cultural reference and things that people feel they own, then it's going to land in a way that builds the momentum that I think you want. So I'll leave it there. Thank you so much, Alex. Thank you so much, Alex. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άλεξ. Και τώρα έχουμε την φωνή των πολιτών και τις ερωτήσεις-απαντήσεις. Τι προτείνω λοιπόν, να δεχούμε 1 ή 2 ερωτήσεις από τους πολίτες, που είναι πρώτα οι γραπτές ερωτήσεις, και από αυτές τις ερωτήσεις να δώσουμε 3 έως 5 λεπτά στην Καλυψό και στον Νικολό, γιατί ίσως χρειαστούν 2-3 λεπτά για να απαντήσουν και μετά θα επανέλθουμε, έτσι ώστε να μην υπάρχουν εκκρεμούσες ερωτήσεις. Λοιπόν, έχουμε από την Λάρα Χέρλι. Ρωτά, το Συμβούλιο Διατροφής στη Γερμανία πρότεινε 3 γεύματα δωρεάν στα παιδιά. Σήμερα το Κοινοβούλιο δεν φαίνεται να υπάρχει καμία αναφορά στα γεύματα, στα δωρεάν γεύματα στα παιδιά. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν? Δίνω την ερώτηση στην Καλυψό και στον Νικολό. Ξέρετε, οι πολίτες δεν μπορούν να υποχρεώσουν τους πολιτικούς να ακούσουν, εκτός αν υπάρξει κίνημα, αν υπάρξει πάλι. Έτσι, λοιπόν, αυτό λέμε όλοι. Το δημοκρατικό της είναι μια εκστρατεία, είναι ένα κίνημα, είναι ένα ταξίδι. Οπότε δεν υπάρχει καμία εγγύηση ως προς τον αντίκτυπό του. Όλοι αναρωτιόμαστε για τον αντίκτυπο. Παρ' όλα αυτά, προσπαθούμε.
δουλεύουμε με τους θεσμούς. Θα είναι παρόντες τόσο οι τοπικοί θεσμοί, ο Δήμος Αθηναίων, ο Περιφερειάρχης Αττικής, αλλά και πολιτικοί από την Ευρώπη και το Ευρωκοινοβούλιο. Αυτό είναι μια διαδικασία και ελπίζουμε ότι θα εμπλακούν και οι πολιτικοί αρκετά έτσι ώστε να έχουμε αντίκτυπο, αλλά δεν είμαστε ένα οργανωμένο πάνελ και ακόμη και σε τέτοια, σε οργανωμένα πάνελ δεν ξέρουμε τι αντίκτυπο έχουν οι πολίτες. Γι' αυτό μια δημοκρατική οδύσσια είναι πάνω απ' όλα για τους πολίτες στο σύνολό τους και έχει να κάνει με το να δημιουργήσουμε κάτι όπου οι πολίτες θα μπορούν να μιλούν ένας στον άλλον διασυνοριακά, όχι ο καθένας στην γωνία του, κάτι το οποίο συμβαίνει στην Ευρώπη. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και έτσι θέλουμε να συμβάλλουμε. Και βεβαίως, οπωσδήποτε οι νέοι άνθρωποι και τα λοιπά αποτελούν ένα μεγάλο μέρος της συνέλευσης που θα δημιουργηθεί, αλλά ο Νικόλο και εγώ βέβαια δεν σας δώσαμε λεπτομέρειες για το γεγονός ότι συνεργαζόμαστε με μια ομάδα νέων στην Αθήνα που έχουν ένα project να χρησιμοποιήσουν ένα youth camp στην Αθήνα και να χρησιμοποιήσουν τους ανθρώπους που θα συμμετάσχουν στη συνέλευση στην Αθήνα για να ξεκινήσουν. Έτσι δηλαδή φυτεύονται οι δημοκρατικοί σπόροι, θα συναντηθούν με νέους επιχειρηματίες και θα δημιουργηθεί ένα συμβούλιο νέων από τη δική μας συνέλευση. Αυτό είναι κατά προσέγγιση. Εμείς προσπαθούμε να φυτέψουμε τους σπόρους. Γι' αυτό χαίρομαι πολύ που Άλεξ μίλησες για τη φιλοδοξία αυτή. Όλοι είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Είναι πραγματικά πολύ θετικό αυτό. Είδαμε και πόσο μπορούμε να έχουμε συναρπαστικές δράξεις, να υπάρχει το φεστιβάλ και τα λοιπά. Έχουμε λοιπόν αυτή την ιδέα ότι αν παίρνουμε από μία πόλη σε άλλη, αυτό θα πρέπει να συνδέεται και με την διασκέδαση στην πόλη. Η Αθήνα ξέρει να το κάνει αυτό και να χορεύει και τα λοιπά. Αλλά η ίδια η συνέλευση, όπως και η νέα προσέγγιση του Extinction Rebellion, συνεργάζεται με τοπικούς δρόντες, οι οποίοι μας βοηθούν. Αν ασχολείται κανείς με τη δημοκρατία, δεν μπορεί να το κάνει αυτό χωρίς την μουσική, χωρίς το θεατρικό παιχνίδι κτλ. Αλλά βεβαίως και με το να κάνει συζητήσεις στην Ευρώπη. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε να πούμε ακόμα, αλλά θα τα αφήσω εκεί προς το παρόν. Νικόλο, θα ήθελες εσύ να προσθέσεις κάτι? Είχα και εγώ κάτι να προσθέσω. Πρώτον, η συνέλευση έχει κάποια χαρακτηριστικά μιας επανάστασης, αν θέλετε. Δεν είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται από τα πάνω προς τα κάτω, αλλά έρχεται από την βάση και πηγαίνει προς τα πάνω. Αυτό έχει να κάνει και με το να ακολουθούμε στρατηγικές ως προς τον αντίκτυπο που θέλουμε να επιτύχουμε. Όσοι έχουν κάνει εκστρατείες ξέρουν ότι δεν είναι απαραίτητο να πηγαίνεις απευθείας στην μεγάλη αλλαγή που θέλεις να επιτύχεις, αλλά με μικρά βήματα. Γι' αυτό θέλουμε να επιτύχουμε τοπικές αλλαγές, να έχουμε συνδέσεις με τις τοπικές αρχές, τους δημάρχους πανευραίοι καλυψώ, να δημιουργήσουμε συμμαχίες με την κοινωνία των πολιτών, να υπάρχει συμπεριληπτικότητα και άλλων παικτών, έτσι ώστε να υπάρξει ένα κίνημα και να διαμορφωθεί αυτό σε ένα κίνημα το οποίο θα έχει τεράστιο αντίκτυπο. Αυτό είναι μέρος της απάντησης, Άλεξ, ως προς την επιλογή των πόλεων. Βεβαίως γνωρίζουμε ότι δεν θα πάμε σε όλα τα μέρη που θα επιθυμούσαμε. Πρέπει να ακολουθούμε μια στρατηγική και να επιλέγουμε μέρη στα οποία μπορούμε να ξεκινήσουμε, γιατί είναι πολλά υποσχόμενα. Βεβαίως θα έρθουν άνθρωποι και από αγροτικές περιοχές σε αυτό το περιβάλλον. Προσπαθούμε να έχουμε απήχηση και στον κόσμο της υπαίθρου κτλ. Αλλά το τελευταίο και το πιο κρίσιμο κατά μένα είναι το μεγάλο πρόβλημα με τις συνελεύσεις πολιτών, όπως τις αντιλαμβάνει το κόσμο, είναι ότι πραγματοποιούνται, συζητούν, παίρνουν κάποιες αποφάσεις και μετά εξαφανίζονται. Δεν υπάρχει follow-up, δεν υπάρχει παρακολούθηση. Όμως οι μόνιμες συνελεύσεις, μια μόνιμη συνέλευση για τους λαούς της Ευρώπης, σημαίνει ότι μόνιμα θα υπάρχει λογοδοσία. Οι πολιτικοί θα καλούνται
καλούνται να λογοδοτήσουν για το τι έχει γίνει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για μένα. Επιτρέψτε μου να προσθέσω και εγώ κάτι. Δεν θέλω να το ξεχάσω αυτό. Διάβαζα τις ερωτήσεις στο chat και κάποιος μιλά για ορόσημα βασικά και χρονοδιαγράμματα κτλ. Θέλω να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες στο website και βεβαίως θα υπάρξει και ψηφιακή πλατφόρμα. Εκεί θα βρείτε όλα αυτά τα βασικά ορόσημα κλειδιά και τα χρονοδιαγράμματα. Βεβαίως η πρώτη συνέλευση θα γίνει στην Αθήνα. Η επόμενη φάση θα ξετυλιχθεί και αν θέλετε να εμπλακείτε και να μάθετε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, τότε μπείτε κι εσείς και γίνετε μέλος αυτού του δικτύου του Democratic Odyssey και θα βρείτε τρόπους διάφορους για να συμμετάσχετε. Αυτό ως προς την ερώτηση για το timeline. Επίσης υπάρχει κάποιος ο οποίος θέτει ερωτήσεις σε σχέση με την συμπερίληψη χωρών που δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, το σκεφτόμαστε, είναι προς το παρόν δύσκολο, περιλαμβάνονται κάποιες τώρα, αλλά πραγματικά θέλουμε να αναπτυχθεί αυτό. Επίσης, να περιλαμβάνονται και ακτιβιστές, οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών στην Αθήνα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας. Δεν πιστεύουμε ότι αυτές οι συνελεύσεις θα πρέπει να είναι μη πολιτικές. Και κάτι τελευταίο, Άλεξ, για τις πόλεις, για να πω αυτά που είπε και ο Νικόλο. Θα ήταν εξαιρετικό, ας πούμε, αν μπορούσαμε να συναντηθούμε σε ένα βουνό. Αλλά γιατί επιλέξαμε τη Βιέννη ως επόμενη πόλη? Γιατί έχουμε φίλους που έχουν δημιουργήσει μια μη κυβερνητική οργάνωση η οποία κάνει εξαιρετική δουλειά με δημοκρατικές διαδικασίες έτσι ώστε να επιλεγεί η Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα της Δημοκρατίας. Πέρυσι ήταν η Βαρκελόνη, αυτό το έτος είναι η Βιέννη, γιατί έχουν κάνει εξαιρετικά πράγματα. Γι' αυτό πηγαίνουμε στη Βιέννη. Όμως πραγματικά ακούμε, έχουμε τα αυτιά μας ανοιχτά και θα συνεννοηθούμε και θα συζητήσουμε μαζί για το πώς θα επιλεγεί η επόμενη πόλη. Υπήρξε ένα χέρι σηκωμένο για μια ερώτηση και οι άλλοι. Πηγαίνω λοιπόν στον Yves Tiguier. Θέλω να σας δώσω και άλλη μια ερώτηση. Θα μπορούσατε εσείς να απαντήσετε ως προς την συνέλευση. Αν οι άνθρωποι δεν αισθάνονται ότι εκπροσωπούνται από τους ανθρώπους που έχουν επιλεγεί να εκπροσωπήσουν την ομάδα τους, φαντάζομαι ότι υπάρχουν πολλά διαφορετικά μέρη και το να αισθάνεται κανείς ότι δεν εκπροσωπείται είναι σημαντικό. Θα ήθελα απλώς εν συντομία να μιλήσω για μια ερώτηση πάνω στο θέμα της διατροφής στα σχολεία κτλ. Αυτή τη στιγμή η συνέλευση πολιτών είναι μηχανισμοί λογοδοσίας. Ρωτούμε τους πολιτικούς, δεν θα μπούμε σε ένα παιχνίδι όπου δεν υπάρχει λογοδοσία. Αυτό που έχει αναφερθεί ότι λείπει είναι η σύνδεση με άλλους δρόντες, με άλλους παίκτες, με την κοινωνία των πολιτών, άνθρωποι που δουλεύουν πάνω στα ίδια θέματα και μπορούν να πάρουν αυτές τις συστάσεις από εμάς και να τις χρησιμοποιήσουν ως μέσο άσκησης πίεσης προς τους πολιτικούς. Δεν θέλω να δώσουμε όλο το βάρος στους πολίτες οι οποίοι πρέπει να μάχονται για να προωθηθούν αυτές τις συστάσεις. Έχουν οι άνθρωποι και εκείνοι το δικαίωμα να πάνε σπίτι τους αφού έχουν κάνει το καθήκον τους και την εργασία τους. Αν δείτε το Ιρλανδικό παράδειγμα, θα πει ο Άρτ ότι ήταν και το κίνημα των γυναικών στην Ιρλανδία και η συνέλευση των πολιτών συνενώθηκε με αυτό και πήρε περισσότερο δύναμη γιατί μέσω της συνεργασίας υπήρξε αυτή η δύναμη. Και εμείς συμβάλαμε ως προς τον αντίκτυπο για τις συνελεύσεις. Θα πρέπει να πω ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα media. Θα ήταν εξαιρετικό αν υπήρχαν δημοσιογράφοι οι οποίοι κάποιες στιγμές έθεταν τις ερωτήσεις στους πολιτικούς. Κοιτάξτε, υπήρξε μια
συνέλευση εσείς γιατί δεν την ακούτε? Η συνέλευση των πολιτών έχει θέσει και προτεραιότητες ως προς τα πράγματα που θα ήθελε να επιτύχει. Αν λοιπόν θα μπορούσαν και τα μίντια να βοηθήσουν, θα μας βοηθούσε ιδιαίτερα αυτό. Πρέπει να περιμένουμε τα μίντια. Ελπίζουμε στην καλή θέληση των πολιτικών και μερικές φορές υπάρχει αυτή εξαιρετικά, αλλά αυτό εξαρτάται από την καλή τους θέληση. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει και σε αυτό το πεδίο να δουλέψουμε πάνω στο να δημιουργήσουμε τα μέσα πίεσης για να μπορέσουμε να προωθήσουμε τους στόχους μας. Χρειάζεται να γίνει δουλειά. Ως προς το να μην αισθάνεται κανείς ότι εκπροσωπείται, κάθε άτομο μπορεί να αισθάνεται ότι δεν εκπροσωπείται. Έχει το δικαίωμα αυτό να θεωρεί ότι δεν εκπροσωπείται από μια ομάδα που βρίσκεται στην αίθουσα. Εγώ λοιπόν ως ακαδημαϊκός εργάζομαι πάνω στο θέμα της συμμετοχής πολύ συχνά. Πάντοτε λοιπόν θέτω τις ερωτήσεις, ήρθα σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους κτλ. Δεν είναι ποτέ τα πράγματα τέλεια. Πάντοτε υπάρχει περιθώριο για βελτίωση, υπάρχει κάποιος αποκλεισμός κτλ. Αλλά υπάρχουν πολύ λίγες περιπτώσεις συμμετοχής που να είναι πιο πλούσιες και πιο περιληπτικές από αυτές των συνελεύσεων με των πολιτών. Το Bundestag, ας πούμε, 30% είναι πτυχιούχοι νομικής, πολιτικών επιστημών κτλ. Δεν υπάρχει καν ισότητα στα φύλλα κτλ. Δεν χρειάζεται κανείς να πει ναι, στο Bundestag εκπροσωπούμαστε όλοι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι καλύτερες αυτές οι συνελεύσεις από τα περισσότερα πράγματα που έχουμε και πρέπει να δουλέψουμε παραπάνω. Και αυτό έχει να κάνει και με τις πόλεις που επισκεπτόμαστε. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με τους πόρους, με τα μέσα. Να το πάρουμε στα σοβαρά δηλαδή αυτό. Νομίζω ότι η Odyssey κάνει ό,τι μπορεί για να το επιτύχει αυτό, αλλά έχει να κάνει με τους πόρους. Ο Άλεξ, ο Άρτ έχουν σηκώσει το χέρι, έχετε 1,5 λεπτό, γιατί θέλω να εδώ μένουν και μας ακούν να μιλούμε. Θα ήταν ενδιαφέρον να ακούσουμε και εκείνοι τι θα ήθελαν. Άρτε, ναι, ευχαριστώ πολύ. Δεν θα καθυστερήσω. Ναι, έχετε δίκιο. Είχαμε πολύ ενεργή κοινωνία των πολιτών στην Ιρλανδία, την οποία αξιοποιήσαμε. Ένα από τα πλεονεκτήματα ενός συστήματος από την κορυφή προς τα πάνω είναι όταν μια κυβέρνηση κάνει κάτι και τους τίθεται μια ερώτηση, πολλοί ενδιαφέρονται για να ακούσουν αυτή την απάντηση. Δηλαδή, δίδονται ερωτήσεις και δίδονται και προτάσεις και τα λοιπά. Ενδεχομένως οι πολιτικοί να πούν έχουμε ήδη λύσει έτοιμη και τα λοιπά, αλλά πρέπει να υπάρχει εκ των προτέρων εξασφάλιση ότι τελικά θα μας ακούσουν. Εμείς έτσι λειτουργούμε, δηλαδή κάνουμε τις συστάσεις και ζητούμε από την κυβέρνηση να απαντήσει επισήμως. Κάθε ένα μέλος της κυβέρνησης έχει την υποχρέωση να απαντά. Πρέπει να ανακοινώσουν ποιες συστάσεις δεν έγιναν αποδεκτές, πρέπει να αιτιολογήσουν αυτό και αυτή η διαφάνεια είναι εξαιρετικά σημαντική. Ωραία, εξαιρετική πάσα αυτή για τους βουλευτές του Ευρωκοινοβουλίου, Ντάνιελ Φρόιντε και ο Χάρμουντ Σόλτς. Είμαστε πολύ ευτυχείς που σας έχουμε εδώ. Θα σας παρουσιάσω. Ντάνιελ Στάλς, πριν εκλεγεί στο Ευρωκοινοβούλιο, δούλευε για
την Transparency International. Και τώρα μόλις μιλήσαμε για τη διαφάνεια. Και υπήρξε και μέλος των Πρασίνων, του κομμάτου των Πρασίνων. Επίσης συμμετείχε στη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης και πραγματικά είμαστε πολύ ευτυχείς που σε έχουμε εδώ και που Thanks everyone for having me. Good to see you and many other familiar faces here. Well, I've been following the debate and obviously, you know, given the state of democracy in many of our countries and also at the EU level, you know, new ways of citizen participation is definitely something that we should think about and talk about more. I think that that is absolutely essential to keep our democracy alive, but also to adapt it to the new challenges that we have around us. I personally am a big fan of citizens' assemblies. Together with Helmut, I mean, both of us sat on the board of the Conference on the Future of Europe, and I would say the two of us were the ones that actually, you know, made sure that as part of that conference, which at the beginning when we started talking about it in the European Parliament, you know, no one really knew what that was going to look like, and it was the two of us that actually ensured that there was a citizens' assembly or 4 citizens' assemblies, if you want, as part of this conference. I think this has so far been the biggest series of citizens' assemblies at the transnational level that have taken place. I think there is some success in what we managed to pull off with that conference. I think Stephanie has already mentioned a bit how this has worked. But I think in a way the question of how successful that conference actually was or will end up being is still a bit out in the open. Because after the conference concluded, after the citizens' recommendations were presented to the wide public, including with Emmanuel Macron and Ursula von der Leyen and so on, well, we in the Parliament, and there again Helmut and I were 2 of the co-rapporteurs that then tried over a year-long exercise to basically turn those citizens and civil society recommendations into actual amendments to the treaties. I think what we then presented to the Constitutional Affairs Committee was some very diligent work, and it was a good translation of you know, what had been the discussion in the conference. I think already what was finally adopted in the Parliament was further from that, because unfortunately on some of the key aspects that, you know, we as rapporteurs had agreed on, but also managed to convince our colleagues in the committee on, we then lost in the plenary of Parliament. So already the report as adopted by the entire House was already less ambitious and less truthful to what citizens had recommended. But now the even bigger hurdle is, of course, I mean, us initiating a procedure for treaty change is all good and dandy, but you know, now we need to actually make that happen. And the government in the council have basically, since we adopted our report in November last year, refused to even have a discussion. And without half the governments agreeing that we sort of take the next step in this procedure, nothing happens. And I think that ultimately is one of the biggest risks, right? And Art, you said it a bit on the Irish Assembly, the big luck that you guys had is a bit that from the outset it was clear what the result was going to be. You know, all those citizens gathering in the assembly knew, you know, all Irish citizens are going to be able to decide on the final outcome. We unfortunately didn't have that commitment at the outset of the Conference on the Future of Europe, and I fear
Calypso, Nicolo, and everyone else involved in this odyssey, you have even less of a commitment that someone is going to do something with the outcome, right? And I think that in a way is a certain danger. I would still say, what we did with the conference and having seen, the discussion of the citizens, then later the discussions with civil society. I mean, this has really, in a way, done something important. I mean, for me as a politician, having witnessed that and being able to follow this whole process has shaped the way, I think about many of these questions. It comes up in debates and during the campaign time and again. Yet there is that huge risk that, if nothing comes of it, that this actually then turns out into something that is rather frustrating to citizens when they see, I have invested all this time and energy. I spent my weekends working on these recommendations, and then nothing comes of it. And I think, and the German Citizens' Assemblies, for example, have been mentioned as well. It's a theme that goes through some of the assemblies that have taken place in different EU countries, and I think citizens' assemblies should really not be turned into an excuse for politicians to say, you citizens can talk here in the Citizens' Assembly, and then we don't do anything with the results, because then the structure of Citizens' Assemblies can really lead to more frustration than what I at least intended with the conference on the future of Europe assemblies, to foster democratic participation, to make EU democracy more participative and stuff. So I think, we cannot think about citizens' assemblies in isolation. We need to think it with other tools of direct democracy, of referenda, or to hook it in some way into parliamentary or other democratic procedures to ensure that there is good outcome. So far, maybe for me, I'm going to watch with very much interest what you guys do. I wish you all the best, but I fear we will have a long fight ahead of us afterwards to ensure that we do something with the results. Thank you very much. And now you basically introduced Helmut already, which is nice. Helmut Scholz, who actually is not an MEP any longer. He's now made transition an ordinary citizen, if I may say so, for 15 years for the left, also from Germany, and has been also a supporter and commenter on the Democratic Odyssey, but also of course on the Conference on the Future of Europe. And we are very much looking forward to hear what you have to say now as an ordinary citizen. Thank you. And so we are all the ordinary citizens, as I would say, also politicians and somehow are ordinary citizens. And I'm really glad to have been invited to this very interesting and challenging forum. And I would say the Democratic Odyssey is a huge, challenging task. And what I would say is the richness and the stimulating idea of it is that you really want to create somehow a participatory frame to give citizens a chance to influence from the bottom up on policy making. And I thank Daniel for the summary of our experience with the European Parliament as politicians with the outcome of the conference on the future of Europe and the limited outcome, and hopefully the 10th European Parliament is not forgetting the task that already adopted resolution of the Parliament still needs an answer from the Council, because we are in a certain responsibility to the citizens who participate in the conference. And nothing is more dangerous for democratic understanding of citizens if their ideas are neglected by the political. And that is correct on the EU level. That is also true for the national level or the local leadership level. And therefore, I would say we are in all 27 member states also in a very challenging situation
when democracy comes under να attack. εξασφαλίσουν That the complexity η of this, πολυπλοκότητα, as Calypso όπως said, είπε και η Καλύψο, multiple crises μπορεί να Europe αποτελεί brings a lot of questions. Ταυτόχρονα όμως θέτει διάφορα ερωτήματα στους πολίτες. And they are maybe hearing more for easy answers than for the more Ψάχνουν πιο εύκολες needs for απαντήσεις. cooperation, for exchanging views, for discussing how we are shaping our Είναι ένα άλλο επίπεδο συζήτησης για να δούμε πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε τη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Who reminded us about the nemesis by Professor Nemesis, about the role of democracy, about the role of democracy, and I think that's really encouraging book, and I can only recommend everybody to read it when we are defining democracy. And therefore I agree very much what had been said during the discussion. That accountability must be clear from the very first moment when we are setting up citizens assemblies, and even more if we have a permanent citizens assembly at the European level. What is the relationship to the other structures of our democratic societies, to the representative democracy institutions, but also for parties, for trade unions, for citizens movements, and I saw that also the initiative for the citizens had been in our discussion, following what we are discussing. So I would say we should from the very first moment think how we are defining the role and the accountability of such a citizens assembly, because that will encourage citizens really to take συνέλευσης πολιτών, γιατί αυτό είναι που θα ενθαρρύνει και την συμμετοχή των πολιτών, έτσι να μπορέσει να επηρεάσει και ταυτόχρονα να διαμορφώσει την πολιτική. And Calypso, you mentioned there is a digital platform of the democratic democracy. I think that's very important. We should use the new forms of technologies. We have a lot of translation today, so why not to make this digital platform, as it has been in the Conference on the Future of Europe, an additional tool for accompanying this exchange of citizens in the direct discussions, enabling them to discuss one or the other point which maybe has been raised in the Citizens' Assembly, so to make it a more permanent discussion process among citizens in all 27 member states yet, and hopefully also in the countries who want to join the EU, from the very beginning also to think how we are stretching out to citizens in other countries, and maybe looking to Europe. What is Europe looking to develop in the future? What is development in the future? What is our solidarity with people in need in other regions of the world? If we are discussing the environmental issues, etc., if we are discussing the economic the reshaping of our economies, because also the democracy is very closely linked to the economic realities, and therefore we should be clear that the reality must be changed to get a democratic future and to save the future for all of us, also for the ordinary citizens. Maxime. Thank you. Το μέλλον για όλους τους πολίτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χέλμου. Πολλά πράγματα ακούσαμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ ότι έχουμε πολύ διαφορετικές ερωτήσεις, πολύ διαφορετικές οπτικές και βλέπω τα διάφορα σχόλια των πολιτών. Έχουμε τώρα 51 ερωτήσεις. Όλες εξαιρετικές ερωτήσεις, δεν θα έχουμε χρόνο να τις δούμε όλες. Ωστόσο, όμως, εμείς ως ομάδα του Δημοκρατικού Δυσίτου χρησιμοποιούμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ίσως και πολλοί στην Αθήνα να θέλουν να δουν κάποιες αυτές τις ερωτήσεις στη συνέλευση και να δουν τι είναι η γνώμη
nice way of using this as an ecosystem. I want to give now others the chance also to respond. I think, Kalypso, you wanted to respond, and I want to actually, while we respond, give a question that comes from the citizens and quite from many, so I'm just picking one because it's the shortest, but it reflects a lot of what people are asking. Tim asks, is there a chance that citizen councils will become an integral part of systematic political decision-making in the near future, let's say 5 to 10 years? Kalypso, one chip in. First of all, you said that we have all these questions and they're wonderful, and I've been trying to multitask and listen to everything that's being said, but also answer quite a few of those questions. I see Nicolo has two other members of the team, so they're also being answered as we speak, and we will continue to do so. There are some very concrete ones. One question, and Max, you know this very well, is that we're going to live stream most of the assembly in 2 weeks' time. So watch this space if you're interested. Please follow us that way. Also, our wonderful colleague Andrea Gaiba has posted the link to the brand new digital platform. Thank you, Helmut, for stressing how important this is. It's very complicated, to do together citizen assembly and digital platforms and the virtual world. All of this is an approximation. We're doing an experiment. We're doing the best we can, and we will see how it unfolds. But all of your ideas then are very important. This is why anybody who is excited and inspired should become part of our constituent network. Now, I would say that Eve, a moment ago, really answered a lot of the questions about impact and how does it make a difference, because he made it clear that no, democracy is effervescence. Democracy is many things at once. It would be strange for us to argue here that a citizen assembly will make all the difference. We have friends on this call who are very involved in European citizen initiative, referenda. Alex was talking about, of course, Extinction Rebellion and other movements, and Eve of Women movement. I would add to all of this that the key to democratic habit of mind is schools and neighborhoods in all sorts of ways, and this is not necessarily done through citizen assembly. So if we don't, this is why we like to talk about an ecosystem. This is about a part of an ecosystem. And while Daniel is completely right that if all of this is a kind of a fig leaf that politicians only pretend to listen, if society at large προσποιούνται ότι ακούνε. Ωστόσο όμως αν η ίδια η κοινωνία ακούει το τι ακριβώς γίνεται, τότε έχουμε μεγαλύτερη δυνατότητα να επηρεάσουμε. Ωστόσο όμως και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να αλλάξουμε. Να δούμε σε επίπεδο, για παράδειγμα, τοπικών οργανώσεων. Έχει να κάνει περισσότερο με ένα ευρύτερο δημοκρατικό περιβάλλον. Julia Ward had a remark and question about έκανε ένα σχόλιο σχετικά με το πώς πρέπει να δούμε πέρα από την Ευρώπη. And this is going to be democratic odyssey 2.0, but already we're talking with from around the world and being inspired around the world. Και μάλιστα γι' αυτό κιόλας μιλάμε με φίλους από διάφορες χώρες. Μάλιστα αυτό έχει ξεκινήσει στη Βραζιλία πριν από πάρα πολλά χρόνια. Ωστόσο όμως υπάρχουν πολλά διαφορετικά μέρη σε όλο τον κόσμο. Και πιστεύουμε ότι αυτή η συζήτηση θα συνεχιστεί με πολλά διαφορετικά δίκτυα. Δεν είμαστε μοναδικοί. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να συγκεντρώσουμε, να συλλέξουμε κάποια από αυτά τα δίκτυα. Και εδώ να ευχαριστήσω κιόλας και τον Clemens για την ιδέα του να έχουμε συναντήσεις με άλλες συνελεύσεις, επιτόπιες συναντήσεις με συνελεύσεις πολιτών. Και είναι μια ιδέα, είναι μια από τις πολλές ιδέες τις οποίες θα τις δούμε και στο μέλλον. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε, Καλύψο. Υπάρχουν άλλες αντιδράσεις από το πάνελ και τα λοιπά? Θα θέλατε να σχολιάσετε αυτά που ακούσατε? Με το χέρι, με το σύμβολο του χεριού. Νομίζω ο Άλεξ είχε πριν κάποια σχόλια να κάνει, αλλά και ο Άρτ έχει σηκώσει το χέρι και μετά θα δεχτούμε και κάποιες άλλες ερωτήσεις. Άρτ. Just a quick couple of comments and maybe just to add μερικά σχόλια και να ενισχύσω κι εγώ κάποια από αυτά που υπόθηκαν, διότι ακούστηκαν κάποια καταθλιπτικά πράγματα σε σχέση με η δουλειά που έγινε στη Συνελεύση των Πολιτών. Η Ιρλανδική κυβέρνηση είδε τις συνελεύσεις των πολιτών μετά από μια τεράστια κρίση, οικονομική κρίση, χάσαμε την εδαφική μας κυριαρχία κτλ. Και υπήρχε μια αποδοχή από το πολιτικό σύστημα σε αυτό το περιβάλλον ότι οι παλιές μέθοδοι δεν λειτουργούν πια. Άρα αυτό ήταν μια ευκαιρία να παρουσιαστεί στο πολιτικό σύστημα ένας νέος τρόπος να κάνουμε τα πράγματα. Χρησιμοποιήστε λοιπόν όλες αυτές τις διάφορες κρίσεις που συμβαίνουν προς πλεονέκτημά σας, προς όφελός σας. Και μια ερώτηση και μια απάντηση σε σχέση με την αντιπροσωπευτικότητα. Άνθρωποι που θεωρούν ότι δεν εκπροσωπούνται οι απόψεις τους στην αίθουσα κτλ. Δεν χρειάζεται να είσαστε ως μέλος στην αίθουσα για να κάνετε τη συμβολή σας κτλ. Μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε, ακόμη και ένα βίντεο TikTok και να μας το στείλετε και θα το ακούσουμε. Ή αν θεωρείτε ότι η δική σας άποψη πρέπει να ακουστεί, μπορούμε να σας καλέσουμε και απευθείας να μιλήσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όλοι οι πολίτες της χώρας να αισθάνονται ότι έχουν την ευκαιρία να ακουστεί η φωνή τους πέρα από τους 100 που βρίσκονται στην αίθουσα, οι οποίοι ουσιαστικά στο τέλος της ημέρας θα ψηφίσουν. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Άλεξ, είχες το χέρι σου πριν σηκώσει. Ναι, μπορείς να παρέμβεις. Λοιπόν, νομίζω ότι προσθέσαμε πολλά ως προς τα αρνητικά, αλλά αν ακολουθήσει κανείς τα σημάδια σε σχέση με την κατάρρευση του κλίματος και θα δούμε και προβλήματα στις κοινωνίες λόγω της έλλειψης τροφίμων κτλ. Αυτό που κάνετε εσείς με το Δημοκρατικό Odyssey είναι να διαδίδετε εργαλεία επιβίωσης σε όλη την Ευρώπη, διότι το να μπορούν να βρίσκονται μαζί οι πολίτες για να λαμβάνουν αποφάσεις, αυτό θα είναι ένα ουσιαστικό εργαλείο για το μέλλον. Αυτό βέβαια είναι η αρνητική όψη των πραγμάτων, αλλά το πολύ θετικό, η πολύ θετική έχει να κάνει με το παράδειγμα της Ιρλανδίας, το θέμα για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κτλ. Οι συνελεύσεις πολιτών είναι μηχανισμοί κατά της πόλωσης. Τι κάνουν? Φέρνουν ανθρώπους κοντά και λαμβάνουν αποφάσεις με σεβασμό παρόλο που διαφωνούν. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να διευρύνουμε τα πράγματα και να σπείρουμε σπόρους και να διαδώσουμε ενθουσιασμό για αυτές τις μορφές της διαβουλευτικής δημοκρατίας είναι εξαιρετική δουλειά και νομίζω ότι είναι δουλειά που πρέπει να την κάνουμε για να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε στα τελευταία λεπτά και θα ήθελα να δώσω την ευκαιρία να ακουστούν οι φωνές δύο πολιτών. Τους γνωρίζω και τους δύο από προηγούμενες περιστάσεις. Είναι εξαιρετικό που σας βλέπω και πάλι. Βαλεντίνα Βαλτσάνη και Ρίκο Κούνικ και θα τους ακούσουμε. Λοιπόν, Βαλεντίνα, έχεις το λόγο. Ωραία. Έτοιμοι, με ακούτε? Ναι, ναι. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε το λόγο και είναι πολύ καλό που βλέπω τόσα πολλά γνωστά πρόσωπα στην οθόνη μου. Πάνω σε αυτό που είπε ο Άλεξ, θα ήθελα να πω από τη δική μου εμπειρία, πολλοί από εσάς δεν γνωρίζετε, αλλά εγώ
Υπήρξα και πολίτης και πρέσβυρα στο Συμβούλιο για την Ευρώπη, στη διάσκεψη για την Ευρώπη και εγώ αισθάνομαι αυτό που είπαν και οι συνάδελφοι. Περάσαμε από όλες αυτές τις φάσεις της συμμετοχής των πολιτών, από τον ενθουσιασμό στην απογοήτευση, διότι δεν μπορέσαμε να παρακολουθήσουμε το τι έγινε μετά από την παρουσίαση των δικών μας προτάσεων. Ήταν λοιπόν ένα μείγμα χαράς, ενθουσιασμού, ενδυνάμωσης και από την άλλη πλευρά ισχυρής απογοήτευσης, διότι δεν μπορούσαμε να μάθουμε τι συνέβη μετά από αυτά. Τώρα ευτυχώς έχουμε αυτή την πλατφόρμα, χάρη στην οποία μπορούμε να παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα σε σχέση με τις προτάσεις μας. Αλλά θα ήθελα να συμφωνήσω και εγώ με τον Άλεξ να στηρίξουμε τις συνελεύσεις πολιτών και να χρησιμοποιήσουμε τα media γι' αυτό. Οι άνθρωποι δεν χρειάζονται να ανέβουν επί σκηνής για επίδειξη, αλλά χρειάζονται στήριξη και θέλουν να μοιραστούν την γνώση και την είδηση ότι η συνέλευση αυτή είναι εκεί για να βοηθήσει τους ανθρώπους και τις κυβερνήσεις στην πολιτική. Και σε χαμηλότερο επίπεδο, νομίζω ότι η συμμετοχή των εθνικών κυβερνήσεων είναι εξαιρετικά σημαντική. Στην περίπτωση της διάσκεψης για το μέλλον της Ευρώπης, πάρα πολλές κυβερνήσεις, πάρα πολλά κράτη-μέλη δεν έδειξαν επαρκή στήριξη στους πολίτες που συμμετείχαν στην όλη διαδικασία. Και αυτό βεβαίως αποδυνάμωσε τις πρωτοβουλίες και τις προτάσεις. Αυτή είναι η άποψή μου. Ευχαριστούμε πολύ, Βαλεντίνα, για το σχόλιο σου, πάρα πολύ σημαντικό. Και ο Έρικο Κούρνικ, εσείς τι θα θέλατε να πείτε? Θα πρέπει να ανοίξετε το μικρόφωνο. Δεν λειτουργεί. Το αφήνω σε εσάς και δεδομένου ότι μας μένουν μόνο 4 λεπτά μέχρι το τέλος, νομίζω ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να κλείνουμε και όλοι έχουμε την αίσθηση ότι θα μπορούσαμε να έχουμε συνεχίσει πολύ περισσότερο τη συζήτηση. Θα υπάρξουν περισσότερες ευκαιρίες. Θα δώσω το λόγο στην Τιώνα για το κλείσιμο και για το συντονισμό του τέλους. Ευχαριστώ πολύ, Μαξ. Πριν ολοκληρώσουμε, νομίζω ότι και ο Νικολό θα ήθελε να μοιραστεί μαζί μας κάποιες παρατηρήσεις. Έχουμε διερμηνία στο αγγλικό κανάλι. Νίκολο, go. Okay. Μπορώ να μιλήσω, ωραία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για όλες τις συνεισφορές σας και τα λοιπά. Το έχουμε πει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι ουσιαστικά ακούμε γερμανικά στο αγγλικό κανάλι. Λοιπόν, όλο αυτό λοιπόν συμβάλλει στην άνθηση ενός διαφουλευτικού και δημοκρατικού οικοσυστήματος και η συνελεύση είναι μέρος αυτού του οικοσυστήματος, αλλά δεν είναι το μόνο στοιχείο σε αυτό. Πρέπει να συνδέονται, υπάρχουν διαφορετικές μορφές δημοκρατικής συμμετοχής και αυτές πρέπει να συνδέονται σε διαφορετικές κλίμακες. Η ευρωπαϊκή διεθνική κλίμακα είναι εκείνη στην οποία σημειώνεται η μικρότερη πρόοδος. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε να βελτιώσουμε με την δημοκρατικότηση, να κινούμαστε έτσι όλοι μέσω μιας συζήτησης για να διατηρηθεί αυτό το πλούσιο οικοσύστημα. Δεν ελέγχουμε όλες τις συνθήκες υπό τις οποίες διαφορετικά μέρη αυτού του οικοσυστήματος θα ανθίσουν ή όχι. Άρα δεν
μπορούμε να υποσχεθούμε πολλά για το τι μπορούμε να επιτύχουμε, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε την πεποίθηση ότι δεδομένου του κόσμου στον οποίο βρισκόμαστε, το ευρύτερο περιβάλλον στο οποίο βρισκόμαστε, οι πολιτικοί θεσμοί, οι οποίοι είναι στατικοί και αρνούνται να αλλάξουν και γίνονται όλο και πιο αδιαφανείς, είναι πιθανόν να αντιμετωπίσουν προβλήματα. Και το δικό μας μοντέλο της ριζοσπαστικής διαφάνειας, συμπερίληψης και συμμετοχής θα γίνεται όλο και περισσότερο ελκυστικό, αν όχι απολύτως ουσιαστικό, όπως είπε ο Άλεξ. Άρα, με κάθε ταπεινότητα θα πρέπει να πω ότι ξεκινούμε μια οδύσσια και πρέπει να έχουμε την πεποίθηση ότι η κατεύθυνσή μας είναι σωστή, αν και δεν ξέρουμε τον τελικό μας προορισμό. Ευχαριστώ πολύ, Διώνα. Ευχαριστώ, Νίκο. Ευχαριστώ όλους που συμμετείχατε, τους ομιλητές, τους πανελίστες και βεβαίως και τις διερμηνείς που μας βοήθησαν να ξεπεράσουμε τους γλωσσικούς φραγμούς, τα γλωσσικά εμπόδια. Υπήρχαν πάρα πολλά πράγματα που θα μπορούσατε να κάνετε αυτό το βράδυ, αλλά είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό και αποτελεί πηγή έμπναυσης για εμάς το ότι επιλέξατε να είστε εδώ και να συζητήσετε για τη δημοκρατία, και νομίζω ότι θα τα ξαναπούμε σε ένα από τα μελλοντικά συνέδριά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους πολιτικούς που συμμετείχαν και ελπίζουμε ότι αυτή η πρώτη σας εμπειρία, αν ήταν η πρώτη, να ήταν εξαιρετική. Θα σας δούμε και στις 23 Οκτωβρίου online πάλι, όπου θα συζητήσουμε για τις λεπτομέρειες για τη συνάντηση των Αθηνών. Ευχαριστώ όλους και τα λέμε σύντομα. Γεια σας. Γεια σας. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια σας.